Λοιπόν, για την φετινή επέτειο του Πολυτεχνείου, σκεφτήκαμε να κάνουμε μία συζήτηση με δύο ανθρώπους που συμμετείχαν ενεργά στην εξέγερση του Πολυτεχνείου και η συζήτηση να πλαισιωθεί και από έναν ιστορικό. Έχουμε τη μεγάλη χαρά αλλά και τη μεγάλη τιμή να φιλοξενούμε εδώ σήμερα δύο από τους πρωταγωνιστές της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, τον Δημήτρη τον Παπαχρήστο, τη φωνή του Πολυτεχνείου, που λέμε, τη Μέλπο τη Λεκατσά, και τον καθηγητή ιστορίας, τον Βαγγέλη Καραμανολάκη. Την εκδήλωση θα παρακολουθήσει και ο πρόεδρος της ΓΑΜΑ, ο Παπεσοκόπουλος. Σκοπός μας είναι στη συζήτηση αφενός να συμμετέχουν και τα παιδιά, οι μαθητές, αφετέρου να δοθεί όσο αυτό είναι εφικτό να φωτιστούν ορισμένα σημεία ή γεγονότα της περίοδου εκείνης που είτε εμείς δεν τα γνωρίζουμε γιατί μπορεί να μην έχουμε πρόσβαση στις πηγές ή στις κατάλληλες πηγές ή μπορεί να τα γνωρίζουμε αλλά δεν τα ξέρουμε ακριβώς την πραγματική τους διάσταση. Μπορεί να τα ξέρουμε και λίγο παραποιημένα ή στρεβλωμένα. Πριν δώσω το λόγο στον Δημήτρη τον Παπαχρήστο, η συνάδελφος, η Κατερίνα Μαριέτη, θα αναφέρει ορισμένα βιογραφικά του στοιχεία. Γνωστός ως βασικός εκφωνητής στον ραδιοσταθμό των φοιτητών κατά την εξέγερση του Πολυτεχνείου το 1973. Γεννήθηκε στις 31 Ιανουαρίου 1950 στον Άγιο Γεώργιο Ιστιαίας Ευβοίας. Τελείωσε το γυμνάσιο το 1968 στην Ιστιαία. Συμμετείχε ενεργά στο αντιδικτατορικό κίνημα. Σπούδασε οικονομικά στην ΑΣΟΕ. Αρθρογραφεί στην εφημερίδα Έθνος και είναι παραγωγός και παρουσιαστής ραδιοφωνικών εκπομπών. Έχει κάνει εκπομπές στην τηλεόραση και έχει δημιουργήσει 3 ντοκιματέρ πολιτικού, ιστορικού και οικολογικού περιεχομένου που έχουν παιχτεί επανειλημμένα. Εργάζεται στην Τράπεζα Ελλάδος, στη Διεύθυνση Οικονομικών Μελετών και ζει στα Εξάρχεια. Έχει γράψει ποίηματα και πεζάτα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξεκινάμε με ένα ηχητικό, ίσως με την πιο γνώριμη φωνή τα τελευταία 50 χρόνια. Αδέρφια μας στρατιώτες. Γεια χαρά παιδιά, να είστε καλά. Και στους καθηγητές σας, να τους ευχαριστήσω που μαζί σας κάνετε αυτή την εκδήλωσή μας. Ακούγεται, δεν ακούγεται, τι γίνεται. Καταρχήν μια παρατήρηση καλή. Ότι γίνεται μια εκδήλωση, συζήτηση και δεν γίνεται μια επιτυχιακή, άντε να την κομπανίσουμε, ένα λόγο να βγάλουμε, να πούμε για κανένα ποίημα, για κανένα τραγουδάκι. Γιατί είναι και αργία, έτσι. Είναι κάτι 7η Νοεμβρίου. Στην αρχή ήμουν εναντίον να είναι αργία. Γιατί το Πολυτεχνείο δεν έχει αργία, είναι κάθε μέρα. Και δεν έχει ημερομηνίες. Δεν είναι 28 Οκτωβρίου ούτε 25 Μαρτίου. Ο αγώνας συνεχίζεται από εκεί που δεν μπορέσαμε να φτάσουμε εμείς. Τελευταίες κουβέντες που είπα, πραγματικά
μετά τον εθνικό ύμνο που ακούσατε ή τους φαντάζει οτιδήποτε, ο αγώνας συνεχίζεται με τα όπλα που διαθέτει ο καθένας από εδώ και πέρα. Γιατί δεν δικαιώθηκε αυτό που κάναμε. Άρα είστε χαρωμένοι και εσείς θέλετε δεν θέλετε. Να συνεχίσετε από εκεί που δεν μπορέσαμε να φτάσουμε εμείς και να πετάξετε και στην άκρη τα βάρητα του παρελθόντος. Έχουν προσθεθεί από τότε ένα σωρό προβλήματα παραπάνω. Αυτό το καιρό ζούμε, το ψωμί παιδεία ελευθερία. Το πουλιχέ τελείωσε το 1973 φωνάζεται. Γιατί το δικαίωμα στη δουλειά είναι το ψωμί. Δεν είναι για να πεινούσαμε. Και βλέπετε σήμερα είτε σπουδάσετε, είτε πάρετε πτυχία, είτε πάτε έξω, θα αρχίσετε να δουλεύετε ως μετανάστες. Παλιά πηγαίνανε στις φάμπρικες της Γερμανίας και του Βελγίου, τώρα είστε και εξειδικευμένα έξυπνα παιδιά. Άρα θα ρολάρει το σύστημα καλά. Αυτοί θέλουν τα γρανάζια να δουλεύουν καλά και τα ρελαντή τους. Έλα που εμείς θέλουμε να γίνουμε ιάμος από το σύστημα. Όταν λέμε χούντα, όπου είχαμε συνειδητοποιήσει ότι εντάξει, να πέσει χούντα. Το σύστημα που φτιάχνει χούντες και τότε και τώρα και αύριο, αυτό το αφήσουμε απ' έξω. Λοιπόν, το δικαίωμα λοιπόν στη δουλειά, γιατί για μας η ελευθερία ήταν κάτι παραπάνω και από το ψωμί. Αυτό το τρίπτυχο είναι ένα πολύ συγκεκριμένο και διαχρονικό σύνθημα. Όπως και η παιδεία, έτσι. Φτάσαμε στο σημείο να επέρονται που ιδιωτικοποιούν ή εμπορεύονται και εμπορευματοποιούν την παιδεία, τη γνώση. Και μάλιστα λέει φέρνουμε και ξέρω πανεπιστήμια. Θα σας πω ότι εκείνο τον καιρό είχαμε αρχίσει να φωνάζουμε ενάντια στα κολέγια που θα φέρνανε και φέρνανε το Αμερικάνικο κολέγιο. Είχαμε αρχίσει να φωνάζουμε. Φανταστείτε, έχουν περάσει 50 χρόνια και αυτοί νομίζουν τώρα ότι η ανάπτυξη είναι να εμπορευματοποιήσουν και την παιδεία και τη γνώση και να την κανονιζάρουν εκεί που θέλουν. Τώρα για την ελευθερία. Και βέβαια έχουμε και εδώ κάνουμε εκδήλωση και θα τα πούμε και θα πούμε και άλλα και περισσότερα στα μέτρα τους. Μέχρι εκεί που δεν ενοχλεί. Αν με ενοχλήσει θα σε κάνουν τρομοκράτη. Έχουμε ψηφίσει και νόμο. Και η δημοκρατία, αυτοί που φωνάζουμε, τη φέραν στα μέτρα τους. Ολιγαρχική, πρωθυπουργική, μια χαρά είναι. Δεν ψηφίσατε, τελειώσαμε. Ούτε το 17% δεν έχουν αυτή τη στιγμή που κυβερνάνε. 50% από όχι γιατί. Και εσείς λέτε, έλα μωρέ, τι να κάνουμε. Όλοι το ίδιο είναι και αν δεν είναι θα γίνουνε. Γιατί κατηγορήσαν και εμάς, έτσι. Εμείς φταίμε για την μεταπολίτευση ακόμα. Τα φορτώσαν όλα πάνω μας. Η γενιά του Πολυτεχνείου. Ποια γενιά, ρε. 5.000 ήμασταν εκεί πέρα. Στα 70.000 που ήταν οι φοιτητές, ήμασταν μια μικρή, ικτρή μειοψηφία. 70-80.000 απ' έξω που ήρθαν, που γίνανε για ασφίδα προστασία μας, στα 5 εκατομμύρια της Αθήνας. Ναι, αυτή η μειοψηφία όμως έγινε το άλλας της ζωής και της γης ολόκληρης. Έκαψε τον χρόνο, έγραψε ιστορία. Καταρχήν γράφαμε ιστορία χωρίς να ξέρουμε ότι γράφουμε ιστορία. Εκείνη την ώρα που γινόντουσε με νεκρούς, με τραυματίες, με συλλήφθη, με βασανιστήρια πριν. Δηλαδή, μπήκαμε σε αυτή την εξέγερση. Και όχι γιατί κάναμε μια στροφή στην Πατησιό και μπήκαμε μέσα. Έτσι όπως φαίνεται, ήταν να το παρουσιάζουν. Πριν από 3 χρόνια είχαμε αρχίσει παρέες, φιλίες, έρωτες, αναγνωρίσεις. Από τη φάτσα, ρε. Από το ντύσιμο, από το πώς μιλάς. Μην έχετε τα σκολαρίκια, τα μαλλιά, τώρα τα κάνουμε. Πήγα να μας κουρέψουν. Φοράγαμε, είχαμε το τζεπ, το 67 τον είχαν σκοτώσει. Είδαμε. Θέλαμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Είχαμε όνειρο, πίστη, πέρα από τις σχολές. Και να σας πω, οι σχολές, μαύρες και άραβες. Η πλειοψηφία των καθηγητών είχε ενδώσει στη Χούντα. Ελάχιστοι ήταν αυτοί που σταθήκαν όρθιοι και τους βάλανε σε διαθεσιμότητα ή τους διώξανε. Αν μιλήσω εγώ στη δική μου σχολή, 2. Όλοι οι άλλοι ήταν προσκυνημένοι 100% να μας μάθουν γράμματα. Άμα σας πω ότι το 1973, 6 Φεβρουαρίου, κάναμε μια μελέτη για την παιδεία
μάλιστα με υπογραφές, οι 12 της Ανατολής της Εμπορικής. Δημοσιεύτηκε τις εφημερίδες, πήγαν να μας διώξουν από τη σχολή και μαζεύτηκε ο κόσμος 1.500-2.000 που έξω φωνάζανε. Και ο Πρίτανης μαζί με την ασφάλεια, γιατί κοιτάξτε, η ασφάλεια έπαιρνε μέσα στις σχολές. Υπήρχε το σπουδαστικό της ασφάλειας που μας παρακολουθούσαν. Ο πρόεδρος της σχολής ήταν πρώην στρατιωτικός, ο Τούρος, ο Καραμπουζουκτής που φωνάζαμε. Όχι στη δική μου μόνο, σε όλες τις σχολές και στους δημόσιους οργανισμούς. Άρα καταλαβαίνετε, γιατί είπα ότι για μας η ελευθερία ήταν κάτι παραπάνω και πιο πολύ και από το ψωμί. Το να φτάσουμε όμως μέσα σε 3 χρόνια, να κατεβούμε για εκλογές, να διώξουμε τους διορισμένους, γιατί και εδώ μπορεί να υπάρχουν καθηγητές και προσφυγημένοι. Πάντα υπήρχε. Και πριν τα μαδασφαλίτες, προδότες, Ρουφιάνοι και οι Χουντιαίοι και φοιτητές, οι φοιτητές μας, οι οποίοι είχαν διορισμένοι στα διοικητικά συμβούλια και με αυτούς πλακώθηκαν. Και μαζεύαμε υπογραφές, να βάζει την υπογραφή σου εκεί τον καιρό για να πάμε στα πρωτοδικεία. Από τη νομική ξεκίνησε 42 υπογραφές. Στους 5.042 βγήκαν μπροστά να πάνε στα πρωτοδικεία. Και εμείς 92% όπως ήμασταν. Πρέπει να βγάλαμε προκήρυξη 2 άτομα, 2 παιδιά και τη μοιράζαμε στον δρόμο. Και μας πιάνανε γιατί μας βασανίζανε. Μην νομίζετε ότι γινόταν έτσι απλά αυτά τα πράγματα. Αλλά γιατί τα λέω, γιατί όλοι νομίζουν ότι μπήκαν μέσα και άρχισαν να φωνάζουμε κάτι χούτα. Δεν ήταν έτσι. 3 χρόνια υπήρχε προεργασία, παρέες, φιλίες, έρωτες, αγάπες, εμπιστοσύνη στον άλλον, συντροφικότητα. Όταν έγινε το πρώτο πολυτεχνείο που δεν μιλάει κανείς, 12 του Φλεβάρι το 1973, δικάσανε 10 φοιτητές, έγινε χαμός έξω από το Ασάκιο. Μην πω τώρα και τα έχω γράψει σε ένα βιβλίο μου και τους πολιτικούς που ήταν τάχα μου να μας υπερασπιστούν μέσα σε αυτός ο Καραμαλής και ο Ζήκτης και ο άλλος ο Παπασφύρου και δεν συμμαζεύεται. Έχω και τους διαλόγους που είχαν και πώς μας βλέπανε. Μας δικάσανε ένα χρόνο, με αναστολή. Αλλά τι κάνανε, με τον νόμο 1347 που δεν ξέρω τι έφαγα χθες, θυμάμαι αυτόν τον νόμο γιατί μας κόψανε την αναβολή σπουδών. Μας κόψαν την αναβολή σπουδών, πάνω από 100 άτομα, 120 άτομα. Βρεθήκαμε φανταράκια. Και ξεσηκωθήκαν φοιτητές και καταλαμβάνουν την νομική 2 φορές, και το Φλεβάρι και το Μάρτι, φέρνει εμάς, τα αδέρφια μας πίσω. Δημιουργήθηκε κίνημα πλέον. Και αναγκαστήκανε στην προσπάθεια φιλελευθεροποίησης του καθεστώτος της Χούντας να μας αφήσουν τον Νοέμβριο τέτοιες μέρες. 9 Νοεμβρίου μας αφήσανε να γυρίσουμε πίσω, να συνεχίσουμε τις σπουδές μας. Υπήρχε καλύτερη υποδοχή που συνεδριάζανε στο Πολυτεχνείο οι φοιτητές αν θα γίνει κατάληψη ή όχι και εμείς βρεθήκαμε εκεί μπροστά. Με τα μισά ρούχα στρατιωτικά ήταν τα ρούχα μου. Και λέω, αμάν τι γίνεται εδώ. Και πάω και βλέπω και βγήκε η απόφαση να γίνει η κατάληψη. Και μπήκαμε μέσα και αρχίζει αυτό το αυθόρμητο. Είχαν κατέβει και φοιτητές από την νομική, καμιά 300-400. Con άλλα συνθήματα. Αρχίζει πλέον να γίνεται το επίκεντρο στο Πολυτεχνείο. Γενικές συνελεύσεις από όλες τις σχολές, και τα λέμε από όλες τις σχολές, όσες ήταν στην Αθήνα, και ήταν 3 μέρες οι γενικές συνελεύσεις, με ανακλητούς εκπροσώπους. Να πας, κάναμε συντονιστική επιτροπή και να δίνεις και λογαριασμό στη συνέλευση τι κάνουμε, και ο καθένας βρήκε τη θέση. Σαν να βρήκε τον εαυτό του, τη θέση που έπρεπε να έχει εκεί μέσα, είτε για την προστασία, είτε για τη φύλαξη, είτε για συνάδελφε τι κάνουμε, είτε για την τροφοδοσία, είτε έρχονταν ο κόσμος μας και ήταν περίεργα. Το νέο και σήμερα τον θεωρούν ύποπτο. Μας κοιτάγανε έτσι, αλλά σιγά σιγά μένανε, αφήναν λεφτά, φέραν τρόφιμα και από 5-6.010 στην αρχή, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, 60-70.000 γίνανε η ασπίδα προστασία μας. Αυτοί είχανε. Δεν τους μετρήσαμε και να ήταν και 100, δεν ήταν. Αλλά μπροστά στα 5 εκατομμύρια ήτανε. Αλλά αυτοί όμως γίνανε ασπίδα προστασία μας. Οι αγώνες γίνανε και απ' έξω, με πολλούς νεκρούς, με τραυματίες.
Καταρχήν αμφισβητούσαν τους νεκρούς. Χρόνια και τώρα ακόμα. Γιατί πονάει. Ο νεκρός δεν είναι θέμα αν θέλει δικαίωση ή εκδίκηση. Γιατί όταν τον μνημονεύεις, τον ζωντανεύεις. Δεν πήγανε θράσα, παιδί, αυτά τα παιδιά. Και μαθητές σαν και εσάς σκοτωθήκαν. Και τρέχανε απ' έξω, πήγαν κομπανίτσα από τα σχολεία, κάνανε συνέλευση μέσα. Εργάτες ήταν, κάνανε η δική τους συνέλευση. Καταλαβαίνετε, δημιουργήθηκε αυτό που λέγαμε εργάτες, αγρότες και φοιτητές, έγινε ένα. Εδώ ήρθαν από τα μέγαρα με τρακτέρ γιατί τους φέραν τα χωράφια οι Βαλτινογιανναίοι. Και φωνάνε, και αυτό έγινε πραγματικότητα, εργάτες, αγρότες και φοιτητές. Δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες, να με ρωτήσετε, να ρωτήσετε και τους αδέλφους που τα ξέρουν. Και εδώ εκεί μέσα είχαμε και φαρμακείο και ιατρείο και μέχρι που μαγειρεύαμε. Δηλαδή είχε κλείσει η φωνή μου και ήρθε μια κοπέλα που δεν την ήξερα, τώρα είναι αγαπημένη μου. Η Μαρία καθηγήτρια κι αυτή. Μετά έγινε καθηγήτρια και λέει, αμάν, ας το παιδί να μην το σπάσει ο γραμμωτό μου. Και μαγείρεψε φακές και πήρε το ζουμί για να μου το φέρει για τσάι. Καταλαβαίνεις ο καθένας, κάτι έκανε. Δηλαδή το να συνυπάρξουμε όλη τη νύχτα εκεί, λίγο ήταν. Δηλαδή και έρωτες υπήρχαν και αγάπες υπήρχαν. Γίνεται επανάσταση και εξέγερση χωρίς έρωτα. Θα είναι νεκρή επανάσταση. Δηλαδή, αυτό είναι, τα λέω γιατί είναι ομορφιά του πράγματος. Και η ομορφιά είναι επαναστατική από μόνη της, όπως και η αλήθεια. Αυτό το γεγονός είναι αληθινό. Δεν πρόκειται. Καταρχήν έγινε άπαξ διαπαντός. Δεν έγινε κάποτε πριν 50 χρόνια και τελειώσαμε. Εμείς θα έχουμε πεθάνει, θα έχουμε σβήσει για το οικογένειο, θα μιλάμε. Και τα νέα παιδιά που θα έρθουν. Πρέπει, ξελασπώσαμε την πατρίδα μας. Φωνάζαμε 6 χρόνια, είναι πολλά, θα γίνουν 7. Δηλαδή δεν είχαν παθητικά αποδεχτεί 6 χρόνια, 7 η Χούντα. Εγώ έχω γυρίσει όλο τον κόσμο και περηφάνεια τους Έλληνες, η Απανταχού έφυγε στην Αυστραλία. Δηλαδή, λέγανε να ρε και στην Ελλάδα, γιατί την Ελλάδα την είχαν για τη δημοκρατία, για τον πολιτισμό της. Μην πω καμιά κουβέντα, ξέρετε πως οι δικτατορίες έχουν γίνει από το 21 μέχρι τώρα. Τα ξέρει πολύ καλά ο Βαγγέλης από εδώ, ο ιστορικός. Δηλαδή, από το μεταξά μέχρι τώρα. Και τι, έχουμε και καλυμμένες δικτατορίες. Δημοκρατικότατες παίρνουν αποφάσεις χειρότερες και από αυτές που θα παίρνανε οι δικτατορίες. Τα εργασιακά και μόνο να δείτε και πώς αντιμετωπίζουν τους καθηγητές, παρακαλώ, θα καταλάβετε και τι γίνεται. Και εσάς πώς σας αντιμετωπίζουν. Φανταστείτε, οι περηφάνους φωνάζουν για σε 5 χρόνια, λέει, θα έχουμε 950% το μισθό. Εσείς και με πτυχία. Λέει, καθίστε που πάει και το 50% των Ελλήνων δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα. Και 1,5 εκατομμύριο είναι άνεργοι. Είναι ωραία χώρα και όλα, αν δείτε τηλεοράσεις, πάνε όλα μια χαρά. Ούτε για τους πολέμους δεν λένε που σκοτώνουν παιδιά, νέους ελικάτους στη Μέση Ανατολή. Γενοκτονία χειρότερα από το Χίτλερ κάνει ο Νετανιάχου. Αυτή τη στιγμή μιλάμε. Και η Ευρώπη κάνει έτσι τα χεράκια της. Και πάει και προς την ακροδεξιά. Αν δείτε τι γίνεται στη Γερμανία, στη Γαλλία, στην Ιταλία, πού στο διάλογο πάμε. Στην Ουκρανία τι γίνεται. Εδώ βγάλουν τον Τραμπ στην Αμερική, που αφορά και εμάς και όλους, όλο τον πλανήτη. Καταλαβαίνετε, έχουν σχέση αυτά με το Πολυτεχνείο. Έχουν και παραέχουν. Αν ήταν να μιλάμε τι ωραίοι που ήμασταν, και μπράβο μας, και τελείωνε εκεί, είπα άπαξ διαπαντός. Με παραμύθια γράφονται, ποίηματα γράφονται, ντοκιματέρ έχουν γυριστεί, βιβλία έχουν γραφτεί και από εμάς τους ίδιους έχουν γραφτεί βιβλία. Είναι ένα γεγονός που σημάδεψε τον χρόνο και το χώρισε στο πριν και στο μετά. Είναι ένα γεγονός που έγινε ιστορικό, αναμφισβήτητο και από τους εχθρούς μας. Έγινε και σταθμός αναφοδιασμού για εσάς, αλλά πάνω από όλα αυτό που είπαμε, ότι έγινε και συμβολικός χρόνος, που δεν μπορεί να σβήσει με τίποτα και θα είναι και περηφάνεια αυτού του τόπου.
Τα υπόλοιπα θα τα πούμε κουβέντα, θα τα συμπληρώσουμε και τα παιδιά και τα παιδιά. Όπως καταλαβαίνετε, μόνο ένας Δημήτρης με αυτό το πάθος θα μπορούσε να είναι αυτός ο εκπονητής που ακούγεται και ανατριχιάζεις 51 χρόνια μετά. Γιατί την ώρα που είναι τα τάγκς μπροστά, δεν έχει περιθώρια ο Δημήτρης να πάρει οδηγίες από τη Συντονιστική Επιτροπή. Πρέπει να ενεργήσει, πρέπει να σκεφτεί ό,τι μπορεί να σκεφτεί σε σημείο που παίρνει μια τεράστια ευθύνη. Την πήρε, βεβαίως, είμαστε νέοι, αισιόδοξοι. Νομίζαμε ότι αυτό που λέμε αδέλφια μας, μη σηκώστε τα όπλα, τον εθνικό ύμνο, θα μπορούσε να έχει κάποιους αποδέκτες. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπήρχαν οι αποδέκτες και το μακελιό καραδοκούσε. Κάνω εδώ σταματάω για να πιάσω ένα μικρό νήμα, γιατί είστε παιδιά και πολύ πιθανό να σας διαφεύγει. Μετά το Μεταξά, η πρώτη δικτατορία με βούλα είναι 21η Απριλίου του 67. Εμείς πόσο χρονών είμαστε τότε? Πρώτη Λυκείου, Δευτέρα Λυκείου, Τρίτη Λυκείου. Μένουμε λοιπόν στο Πανεπιστήμιο 69, 70, 71. Και τα πλάκωνη σκαλαβιά. Κανείς δεν εμπιστευόταν κανένα. Δεν είχαμε αυτά που έχετε τώρα, τις χαρές, τις εκδρομής, της ελευθεριότητας, το πώς θα μπορέσει να ντυθεί κάποιος. Ήταν όλα μία συντηρητικότητα. Ο φόβος καραδοκούσε. Γιατί τι είχε γίνει? Με το που επιβάλλει τη δικτατορία, η πρώην πολιτική, οργανώσεις, αριστερές οικογένειες φεύγουν για τα ξερονίσια, φυλακίζονται. Άρα αυτοί που μένουν είναι μια νέα μαγιά ανθρώπων από αστικό περιβάλλον, από μικροαστικό, από φτωχό περιβάλλον, οι οποίοι μπαίνουν στο πανεπιστήμιο και γιατί εξεγείρονται? Γιατί βλέπουμε ότι δεν είμαστε ελεύθεροι. Δεν μπορούμε να έχουμε εμπιστοσύνη σε κανένα. Αυτό για μένα είναι το χαρακτηριστικό. Σιγά σιγά, όπως μας είπε και ο Δημήτρης, ο οποίος έχει γράψει πάρα πολύ ωραία βιβλία, σας τα συνιστώ να τα διαβάσετε, έχει το χάρισμα να γράφει και μας έχει δώσει μια βιβλιογραφία πολύ σημαντική. Αρχίζουμε να κάνουν παρεΐτσες, να μιλάμε, οργανώσεις ελάχιστες, ξεκινάνε από τις τοπικές οργανώσεις. Είσαι από τα Επτάνησα, Επτανήσι, είσαι από την Πελοπόννηση, Πελοποννήσι. Σε αυτά τα ήταν τα κύτταρα που ξεπηδούσε η ανταλλαγή των απόψεων. Και πραγματικά το 72, 21η Απριλίου, διαβάζω δεν είχα πολλά χρήματα και διάβαζα πάντα στη βιβλιοθήκη. Και ακούω πότε θα κάνει εξαστεριά. Φεύγω βολίτα και πάω μπροστά από τα προπήλια, είναι περίπου 50 φοιτητές. Μου ήρθε να σηκώσω και το σάλιο, το κόκκινο, το φλεκτό από τη γιαγιά μου και γίνεται πανικός. Ξεπηδούν άνθρωποι που δεν νομίζαμε ότι ήταν εκεί, αστυνομικοί, και συλλαμβάνεται ο Νικήτας ο Λιοναράκης και άλλη μια κοπέλα. Για να καταλάβετε, δεν είμαστε όλοι πολιτικοποιημένοι. Η πολιτικοποίηση έρχεται από τη διάθεση να αντισταθείς. Εγώ έπρεπε να μάθω για να ξέρω πού μπορώ να ανήκω. Τόσες οργανώσεις, σκεφτείτε, εκείνη την εποχή υπήρχαν 3 οργανώσεις μαοϊκοί. Ποιος σήμερα είναι μαοϊκός αριστερός άνθρωπος? Έχει αλλάξει τελείως το πάνω. Και πάω σε ένα βιβλιοπωλείο, μπαίνω μέσα, αυτό είναι και πολύ αστείο. Στο σπίτι μου διαβάζαμε Ντοστογεύσκι, Ρομερολάν, Γιάσπερς. Δεν είχα εγώ ιδέα με αριστερή κουλτούρα. Αλλά παιδιά είχαν, γιατί καταγόντουσαν από οικογένειες που είχαν αυτό. Και λέω, παρακαλώ, θέλω το κεφάλαιο του Μάρξ. Με κοιτάζει ο βιβλιοπόλης και μου λέει, το έχετε δει ποτέ? Όχι, λέω, δεν το έχω δει, αλλά θέλω να το αγοράσω. Μου λέει, πρώτον δεν υπάρχει και δεύτερον είναι πάρα πολύ ακριβό αν σας το βρω. Λέω, πόσο έχει? Μου λέει μια τιμή
στιγμή που ήταν ένας μήνας δουλειά στο προπό που δούλευα για να μπορώ να ζήσω. Μετά την 21η Απριλίου του 1972 πηγαίνουμε στις νομικές στα γεγονότα, όπως σας είπε και ο Δημήτρης, 2 εγκλισμοί, αλλά αυθόρμητοι, χωρίς καμία πρόνοια. Δεν έχουμε νερό, δεν έχουμε φαγητό, αναγκαζόμαστε να συνθηκολογήσουμε και να βγούμε. Και εκεί είναι η πρώτη φορά που καταλαβαίνουμε τι σημαίνει χούντα. Μπροστά μας, ξύλο της αρκούδας φάγανε οι φοιτητές που βγήκανε, παρόλο ότι είχαμε συμφωνήσει. Και στις 8 Μαΐου του 1973, πριν από το Πολυτεχνείο, μου τη λέμε εμείς οι φίλοι η Μεγάλη Νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου, για πρώτη φορά, ενώ έχουν στρατεύσει τα παιδιά και τα έχουν στείλει, συλλαμβάνουν μέσα σε μια νύχτα 40 άτομα, τα οποία 40 άτομα αυτά οδηγούνται για πρώτη φορά στο ΕΑΤΕΣΑ, δηλαδή στη στρατιωτική αστυνομία. Όχι που πηγαίναμε στην αστυνομία, εκεί ήταν, λέω, απομόνωση, βασανιστήρια και κανείς δεν ξέρει, κανείς δεν έχει μιλήσει ποτέ για αυτά. Γίνεται μια φιλελευθεροποίηση με τον Μαρκεζίνη, έρχονται οι στρατιώτες πίσω, βγαίνουν αυτοί που είναι στο ΕΑΤΕΣΑ και τώρα πια είναι η στιγμή το κίνημα των φοιτητών να δώσει ένα βήμα παρακάτω και φτιάχνουμε το Πολυτεχνείο. Αυτή τη φορά όμως έχουμε φαγητά, έχουμε νερά, έχουμε φάρμακα. Γι' αυτό λέμε ότι είναι η φαρμακοποιός του Πολυτεχνείου, κολλήρια για τα δακρυγόνα, οι φοιτητές της ιατρικής, γιατί υπήρχαν παιδιά νεκροί. Εγώ μόνη μου, γι' αυτό θυμώνω πάρα πολύ να μας λένε ότι υπήρχαν νεκροί, έκλεισα τα μάτια μιας κοπέλας με τρελέμιστρονα και έβγαλα μια σφαίρα από εδώ την οποία έχω, και ένας νεαρός που ήταν χτυπημένος στον όρχη από ακατάσχετη αιμορραγία. Το μεσημέρι οι οργανώσεις και τα κόμματα της Παρασκευής λένε έχουμε υπόψη μας ότι θα γίνει του. Φύγετε από μέσα τα στελέχη να μην πιαστεί. Κανείς δεν κουνήθηκε. Κανείς. Τα βράδια συζητάγαμε, τραγουδάγαμε. Ήταν σαν να βρίσκεσαι σε ένα άλλο κόσμο. Είχε γίνει άρση του φόβου. Ποιος πίστευε ότι έχει γεννηθεί ήρωας εκείνη τη στιγμή? Κανείς. Είχε γίνει άρση του φόβου και πολεμάγαμε με το DNA μας να έχουμε το ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Και δεν σκεφτόμαστε που εμείς. Γίνεται το Πολυτεχνείο, μπαίνει το ΤΑΞ, δώσαμε μία ταφόπλακα εκείνη τη στιγμή προσωρινή, αλλά αυτό που είχε συμβεί έδωσε μαχαιριά στα σπλάχνα της δικτατορίας. Και αυτό προχώρησε όπου κανείς δεν σκεφτόταν όταν ήταν φυλακή ότι θα μείνει 7 χρόνια η δικτατορία. Εδώ υπάρχει ένα χαρτί, το κοίταζα, που λέει ότι εγώ να μην τελειώσω ποτέ το ίδρυμα και να μην πάρω ποτέ πτυχίο. Εάν δεν είχε πέσει η δικτατορία, δεν θα είχα πτυχίο. Είμαστε όμως τυχεροί, αλλά και πολύ άτυχοι, γιατί η Κύπρος, με αυτό που έγινε, η τελεία προδοσία από τον Ιωαννίδη, που θρήνησε και θύματα και τη διχοτόμηση, ήρθε να συμπληρώσει αυτή τη μοναδική στιγμή της εξέγερσης. Λέει ο ποιητής, δεν έχω δει στα μάτια μου πιο σπουδαίο αλωνάκι, το λέει για τους μεσολογγίτες. Αυτή τη στιγμή για μας το Πολυτεχνείο ήταν αυτό το μέγιστο αλωνάκι. Το υπερασπιζόμαστε και θα το υπερασπιζόμαστε πάντα. Όσο έχουμε φωνή, όσο ζήσουμε, θεωρώ ότι το μέγιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μεταδώσουμε σε εσάς τους νέους, στους φοιτητές μας, αυτό που κάναμε εκεί για να γίνει σαν παράδειγμα ότι όλα είναι δυνατά.
Όλα είναι δυνατά. Τα προβλήματα είναι τεράστια, οι σπουδές πάρα πολύ δύσκολες και το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει και ελπίδα. Γιατί παλιά αν τελείωνες το 1974, οι περισσότεροι θα βρίσκαμε δουλειά. Σήμερα θέλουν και μάστερ, θέλουν και ντοκτορά και πολύ ωραία η γνώση. Εγώ είμαι υπέρ της γνώσης στο ανώτατο βαθμό. Αλλά πρέπει και αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν, να μπορέσουν να εργαστούν. Λοιπόν, η Χούντα Μεν τελείωσε εκείνη τη στιγμή. Εμείς η γενιά του Πολυτεχνείου δεν πήραμε καθόλου κλειδί να μας λένε ότι εμείς φταίμε για τη μεταπολίτευση, γιατί μας παραδώσαν τα κλειδιά της εξουσίας. 3, 4, 5, 10 από εμάς πήραν κάποιες θέσεις. Ας τους κρίνουμε αν ήταν επαρκείς ή όχι. Εκείνο όμως που θα μας κρίνει όλους μας είναι αν κάθε λεπτό της ζωής μας είμαστε στις επάλξεις. Και αυτό θέλω να σας μεταφέρω. Ότι πρέπει όλοι να είμαστε επαναστατημένος άνθρωπος. Αυτό είναι το νόημα της ζωής μας. Σας ευχαριστώ. Παραλείψαμε να αναφέρουμε τα βιογραφικά στοιχεία για την Μέλκο τη Λεκατσά. Η Κατερίνα η Μαριέτη θα τα αναφέρει και πριν δώσουμε το λόγο στο Βαγγέλη τον Καραμανολάκη. Η κυρία Μέλκο Λεκατσά ήταν 20 ετών το 1973. Ήταν φοιτήτρια φαρμακευτικής. Έζησε από κοντά τα γεγονότα της νομικής, μπήκε στην παρανομία. Βρέθηκε κυνηγημένη για μήνες, αποκλεισμένη από τους γονείς της. Η Μέλκο Λεκατσά συμμετείχε στα γεγονότα του Πολυτεχνείου, καθώς και ήταν υπεύθυνη για το φαρμακείο που είχε στηθεί. Περιποιήθηκε τραυματίες, φίλους, συναγωνιστές της και μετά μπήκε και πάλι στην παρανομία. Η αγωνία της για να μην συλληφθεί από το ΕΑΔΕΣΑ τελείωσε στις 24 Δεκεμβρίου 1973, οπότε και συνελήφθη, μένοντας στη φυλακή για 3,5 μήνες. Σήμερα λειτουργεί φαρμακείο στην περιοχή των Άνω Πατησίων. Περάσω στο κύριο. Ο τρίτος προσκεκλημένος μας, ο κύριος Βαγγέλης Καραμανολάκης, γεννήθηκε στην Αθήνα το 1965. Αποφύτησε στη Μαράσιλιο Παιδαγωγική Ακαδημία και εργάστηκε στη δημοτική εκπαίδευση για μια πενταετία. Σπούδασε στο τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας Πανεπιστημίου Αθηνών και πραγματοποίησε μεταπτυχιακές σπουδές στην Αθήνα και Βιέννη. Το 2006 αναπορεύτηκε διδάκτορας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Από το 1996 εργάστηκε στα αρχεία σύγχρονης κοινωνικής ιστορίας έως το 2008, όταν εκλέχθηκε λέκτορας στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας. Σήμερα είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου των Αρχείων Σύγχρονης Κοινωνικής Ιστορίας. Υπήρξε για μια δεκαετία, 1999 έως 2009, συνεργάτη στην κριτική ιστορικών βιβλίων στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία. Έχει διδάξει στο Πανεπιστήμιο Κρήτης και στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ενώ σήμερα είναι αναπληρωτής καθηγητής θεωρίας και ιστορίας ιστοριογραφίας και πρόεδρος της Διοικούσας Επιτροπής του Ιστορικού Αρχείου του Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλημέρα σε όλες και όλους. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση του συναδέλφους και βέβαια σας ευχαριστώ όλες και όλους που είσαστε εδώ. Είμαι ιστορικός, άρα θα μιλήσω πιο πολύ για την οπτική των πραγμάτων και όχι για την εμπειρία. Οι δύο αγαπημένοι φίλοι πριν μίλησαν για την εμπειρία τη δική τους και τον τρόπο που τώρα τη σκέφτονται, άρα εγώ θέλω λίγο να βάλω τα πράγματα λίγο πιο γενικά και λίγο πιο στρογγυλά. Να πούμε καταρχάς ότι το γεγονός για το οποίο μιλάμε, δηλαδή αυτή η τριήμερη εξέγερση του Πολυτεχνείου, είναι ένα ελληνικό και διεθνές γεγονός. Δηλαδή είναι ένα μοναδικό ιστορικό γεγονός στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα. Ένα μοναδικό γεγονός μιας φοιτητικής εξέγερσης που κόστισε τόσο νεκρούς και συντέλεσε καθοριστικά στην πτώση της Χούντας. Όταν ένας ιστορικός μιλάει για ένα γεγονός, μιλάει για κάτι που έρχεται από πριν και στη συνέχεια όταν συμβαίνει δημιουργεί μια σειρά από μετασχηματισμούς. Και άρα για να καταλάβουμε τη σημασία αυτού του γεγονότος θα πρέπει να σκεφτούμε λίγο
τι αντιμετώπισαν, ήδη μίλησαν και ο Δημήτρης και η Μέλκο για αυτά, αλλά θέλω λίγο να επανέλθω, το τι αντιμετώπισαν και τι ήταν αυτό που τους οδήγησε σε αυτή την εξέγερση. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να πούμε ότι η Χούντα, παρόλο που σήμερα τη θυμόμαστε πιο πολύ γελιογραφικά, ήταν ένα πάρα πολύ βίαιο καθεστώς. Την 21η Απριλίου, 8.000 άνθρωποι συνελήφθησαν, 6.000 άνθρωποι πήγαν εξορία, 4 άνθρωποι σκοτώθηκαν την πρώτη εβδομάδα από τις δυνάμεις ασφαλείας, ανάμεσά τους και ένα 15χρονο παιδί, γιατί τόλμησε να διαμαρτυρηθεί. Τον πρώτο καιρό, μικρές ομάδες ανθρώπων, και σε αυτό που λέει ο Δημήτρης έχει δίκιο, η αντίσταση φτάνει στην πιο μαζική της στιγμή στο Πολυτεχνείο, ποτέ όμως δεν ήταν κάτι που πραγματικά διέτρεξε όλο τον ελληνικό λαό. Τον πρώτο καιρό λοιπόν, ομάδες φοιτητών, κυρίως, παλιότερων φοιτητών, θα προσπαθήσουν να αντισταθούν. Σε έναν κόσμο ο οποίος δεν τους βοηθάει. Οι περισσότεροι από αυτούς θα συλληφθούν, θα βασανιστούν, πολύ άσχημα, πολύ άγρια, θα εξοριστούν, θα πάνε στις φυλακές, με έναν τρόπο θα αποτραβηθούν. Η Χούντα θα νιώσει πολύ πιο δυνατή και έτσι θα αφήσει κάποιες ελευθερίες. Ψεύτικες ελευθερίες, μικρές ελευθερίες, αλλά πάνω σε αυτές τις ελευθερίες η γενιά των ανθρώπων που έρχονται και όπως είπε η Μέλκο, είναι μαθητές και μαθήτριες όταν έρχεται η Χούντα, όπως και εσείς τώρα, και άρα δεν έχουν ζήσει οι ίδιοι και οι ίδιες τη βία, αρχίζουν να ξεθαρεύουν. Αρχίζουν να ζητάνε δικαιώματα που αφορούν πρώτα τις σπουδές τους, και γι' αυτό και δίκαιο ο Δημήτρης όταν λέει ότι χρειάστηκαν 3 χρόνια, γιατί όλα αυτά ζυμώθηκαν. Τι ήταν αυτό που τους βοήθησε πάρα πολύ και νομίζω θα συμφωνήσουν και οι ίδιοι, πέρα από την αντίσταση απέναντι σε κάτι που τους έπνιγε, στο χαφιέ που ήταν μέσα στο πανεπιστήμιο, στο ότι ήταν υποχρεωμένοι να κάνουν μια σειρά από πράγματα, ήταν και ο πολιτισμός. Το σινεμά, το θέατρο, τα τραγούδια, τα οποία εκείνη την εποχή, θυμίζω ότι είμαστε στις αρχές δεκαετίας του 70, κουβαλάνε πάνω τους όλο αυτό που λέμε τη δεκαετία των 60. Το ροκ, το πρωτοποριακό θέατρο, το πρωτοποριακό σινεμά, που τους ενώνει. Εγώ ακούγοντας πάρα πολλές φορές τις αφηγήσεις τους, αισθάνομαι το πώς αυτοί οι άνθρωποι δέθηκαν μέσα στις αίθουσες στο σινεμά, δέθηκαν τραγουδώντας τραγούδια παραδοσιακά όπως το πότε θα κάνεις αστεριά. Αυτό το δέσιμο νομίζω είναι ένα πράγμα που θα πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας σε σχέση και με το τώρα. Δηλαδή τη σημασία που έχει αυτή η αλληλεγγύη και η αίσθηση ότι το να είσαι σε αυτόν τον αγώνα ήταν τιμή. Αν έρθουμε τώρα στο Πολυτεχνείο, το οποίο δεν έγινε καθόλου τυχαία, αλλά έγινε μέσα από μια σειρά διαδικασίες και ορίμανσης αυτού που θα λέγαμε του φοιτητικού κινήματος, θέλω να σταθώ σε 2 σημεία. Το ένα είναι η αυτοοργάνωση. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό, νομίζω ότι ήταν η αυτοοργάνωση που υπήρξε εκεί. Αυτό που περιέγραψε η Μέλκο προηγουμένως στο φαρμακείο. Σκεφτείτε τώρα με χιλιάδες παιδιά μέσα σε ένα χώρο, που βέβαια είναι ο χώρος των σπουδών τους για τους περισσότερους, να στείλουν αυτά τα πράγματα, και βέβαια αυτό που για εμάς τους ιστορικούς είναι μεγαλειώδες είναι ο ραδιοφωνικός σταθμός. Και είναι μεγαλειώδες γιατί μας δείχνει το πώς ένα μέσο που μπορεί να μας φαίνεται ασήμαντο ή αδιάφορο ή εκθρικό, την ώρα εκείνη γίνεται το πιο σημαντικό μέσο για να διαδώσει τον αγώνα του. Είναι μια εποχή που δεν την ξέρετε, οι άνθρωποι φτιάχνουν ραδιοσταθμούς οι ίδιοι, ερασιτεχνικούς ραδιοσταθμούς. Αυτός ο πομπός τον φτιάχνουν στο Πολυτεχνείο, εκπέμπει μέχρι ενός σημείου και μετά αναλαμβάνουν οι ραδιοφωνικοί σταθμοί, οι οποίοι συνήθως μπορεί να παίζανε καψουροτράγουδα, παραγγελίες για ταξίδι, ό,τι άλλο, να μεταδώσουν αυτό το μήνυμα. Και το μήνυμα αυτό διαδίδεται σε όλη την Αθήνα και σε όλη την Αττική. Και αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί μαζεύονται σιγά σιγά χιλιάδες άνθρωποι. Και είναι αυτοί οι άνθρωποι που φοβάται η Χούντα. Όχι ότι δεν φοβάται τους φοιτητές, αλλά τους φοιτητές τους έχει με έναν τρόπο περικυκλωμένους. Μαζεύονται λοιπόν από την μέρα που ξεκινάει η εξέγερση μέχρι και την Κυριακή, αφού έχει τελειώσει το Πολυτεχνείο, μαζεύονται χιλιάδες άνθρωποι. Και η Χούντα κάνει αυτό που ξέρει. Κατεβάζει τα τάγκς, κατεβάζει την αστυνομία και υπολογίζουμε ότι τουλάχιστον 26 άνθρωποι σκοτώνονται, ανάμεσά τους ένα 5χρονο παιδί. Τουλάχιστον 2.000 άνθρωποι τραυματίζονται και πολλοί από αυτούς βαριά και πεθαίνουν αργότερα, είτε από ελεύθερους σκοπευτές. Σκεφτείτε την κτηνοδία αυτού του καθεστώτος που βάζει ελεύθερους σκοπευτές στις ταράτσες των γύρω κτηρίων να πυροβολούν τους ανθρώπους, είτε από τους αστυφείς, είτε από τα σώματα ασφαλείας ή το στρατό
μέσα έξω από το κτίριο. Το λέω αυτό γιατί πολύ συχνά μέσα σε όλα αυτά τα fake news γύρω από το Πολυτεχνείο ή από οτιδήποτε άλλο διαδίδεται η αίσθηση ότι δεν υπήρχαν νεκροί. Νεκροί υπήρχαν πολλοί. Κάποιοι από αυτούς μεταφέρθηκαν μέσα στο κτίριο και πέθαναν, όπως μας είπε ήδη η Μέλκο εκεί, νεκροί και χιλιάδες τραυματίες, και υποθέτουμε ότι μπορεί να υπάρξουν και άλλοι νεκροί που δεν είχαμε διαπιστώσει. Θέλω να καταλήξω στο εξής. Είπε προηγουμένως η Μέλκο, η Χούντα έπεσε από την Κύπρο. Η Κυπριακή τραγωδία ήταν η μεγαλύτερη προδοσία που μπορούσε να γίνει. Την έκανε και έπεσε την ώρα πια που οι στρατιωτικοί δεν μπορούσαν να χειριστούν αυτό το οποίο ερχόταν και ήρθε σε λίγο τον Αττήλα 2. Παρ' όλα αυτά, το Πολυτεχνείο αποτελεί το κρίσιμο εκείνο στοιχείο, το οποίο κόβει τους δεσμούς της ελληνικής κοινωνίας με την Χούντα. Μετά το αίμα που χύθηκε εκεί, δεν υπήρχε περίπτωση πια αυτό το καθεστώς να παραμείνει. Και επίσης, σε πολύ μεγάλο βαθμό, το γεγονός ότι οι πρωτέτοι της Χούντας δικάστηκαν μετά, και πρέπει να πούμε ότι στην Ελλάδα είναι η πρώτη φορά που δικάζονται δικτάτορες σε όλη την Ευρώπη στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, οφείλονται στο Πολυτεχνείο. Το Πολυτεχνείο μας άφησε μια τρομακτικά σημαντική δημοκρατική παρακαταθήκη. Γιατί ουσιαστικά νομίζω ότι μας έδειξε κάτι που μας χρειάζεται και τώρα. Ότι όταν ένα καθεστώς είναι αυταρχικό, ότι όταν ένα καθεστώς πνίγει την ελευθερία, ο μόνος τρόπος για να μπορέσει να αντιμετωπίσει είναι να αντισταθεί. Σας ευχαριστώ. Να περάσουμε σε ερωτήσεις, δηλαδή να ρωτήσουμε τους καλεσμένους ό,τι νομίζουμε και ότι... Να κυρίως εκείνους που τάρισαν επίσης. Έχω μια ερώτηση, εγώ τα τελευταία 25 χρόνια πάω στα σχολεία, ενώ έχει κάνει μια πορεία πολύ μεγάλη γι' αυτό. Μου έχει κάνει εντύπωση ένα πράγμα. Πάντα μας καλοδέχονται, πάντα δείχνουν σεβασμό και αγάπη. Όταν όμως βλέπω συνεντεύξεις έξω από τα ειδησιογραφικά τμήματα και ρωτάνε τι έγινε στο Πολυτεχνείο, ελάχιστοι άνθρωποι απαντάνε. Και λέω, με τόσες σχολικές γιορτές, κάθε χρόνο πια, τι έχει συμβεί και ο κόσμος, ο νεανικός κόσμος, δεν έχει συνειδητοποιήσει το γεγονός. Θέλω να μου πει κάποιος μαθητής, γιατί αυτό είναι κάτι που με στοιχιώνει. Πού κάνουμε λάθος? Εμείς κάνουμε λάθος που τα διηγούμεθα. Δεν ξέρω. Πέστε μου, θα ήθελα πριν αρχίσουμε τις ερωτήσεις ουσία. Έστω και καθηγητής μπορεί να απαντήσει αυτή την εμπειρία. Η ερώτηση είναι γιατί τα παιδιά δεν ξέρουν τόσα πολλά, ενώ ο όγκος πληροφοριών για το Πολυτεχνείο είναι τεράστιος. Δεν Κάθε χρόνο γιορτές. Δεν μπορώ να το δώσω. Νομίζω ότι η γνώση η οποία παρέχεται στο σχολείο είναι εντελώς αποσπασματική. Τα παιδιά ακούν, αλλά δεν μπορούν να συνθέσουν το μεγάλο γεγονός. Θα πω επίσης ότι η μελέτη των πηγών εισήχθη τελευταία στο μάθημα της ιστορίας. Επομένως, ακόμη δεν έχει γίνει βιομάχος. Φαίνεται αυτό και από τα αποτελέσματα των παραναλικών εξετάσεων. Είναι στην ύλη μας, προς το τέλος της ύλης διδάσκεται. Κάποιες φορές δεν προλαβαίνουμε, το περνάμε πολύ γρήγορα. Επομένως, αυτό έχει να κάνει με την παθολογία και με την παθογένεια της διδασκαλίας του μαθήματος της ιστορίας. Και είναι ζητούμενο και τα αναλυτικά προγράμματα να προσαρμοστούν
και οι ύλοι κάπως ορθολογικότερα να είναι οργανωμένοι, ώστε να μπορούμε και εμείς να τη μεταφέρουμε στους μαθητές. Είναι μια πρώτη πρόχειρη απάντηση. Μπορώ, ερώτηση? Ναι. Για να ζεσταθούμε λίγο. Για τον κύριο καθηγητή, θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να μας πείτε κάποιες αναλογίες, ομοιότητες και διαφορές του Μάη του 1968 με το 1974. Για να ολοκληρώσω και να δείτε ξαναπρέπτω τον λόγο. Για την κυρία Δεκατσά, θα ήθελα να μας περιγράψει τη συνάντησή της με τους χουντικούς στο φαρμακείο της και κάτι έχουμε μια φωτογραφία εκεί για τον τρόπο που κρατούσατε το ημερολόγιό σας όταν ήσασταν στη φυλακή. Και για τον κύριο Παπαχρήστο, κράτησα κύριε Παπαχρήστο μια συνομιλία που είχατε στη σχολή σας, στο εστιατόριο της σχολής. Αν μπορούσατε λίγο να μας την αναπαναστήσετε, ένα επεισόδιο με πρόσωπα συμπαίνοντα του καθεστώτος και με ένα υπέροχο φαγητό το οποίο είχε τότε η σχολή, αν το συγχαθήκατε ή όχι. Λοιπόν, παιδιά, οι λεπτομέρειες στις στιγμές μπορεί να είναι και διαφορές. Νομίζω ότι υπάρχει θέμα με τον ήχο, αν έχετε την καλοσύνη. Όχι, ακούγεται. Ακούγεται, συνάδελφοι. Ωραία, συγγνώμη. Δεν ακούγεται πίσω. Είπα οι στιγμές και οι λεπτομέρειες είναι το όλον, έτσι. Σιγά σιγά και ένα κτίριο, το απονάδι δεν είναι καλό, μπορεί να πέσει. Η κάθε στιγμή που ζήσαμε και οι λεπτομέρειες που μπήκανε και γίνανε ένα σύνολο, δημιουργήσανε αυτό που λέμε σήμερα συλλογικότητα. Δηλαδή, χωρίς αυτή τη συλλογικότητα και την αλληλεγγύη μεταξύ μας, δεν θα γινόταν τίποτα. Όταν με ρώτησες τώρα για να δείτε, διότι με κάθε τρόπο προσπαθήσαμε κάτι να κάνουμε, ρε παιδί μου, αλλά και να προστατευτούμε όμως, έτσι. Στο εστιατόριο πηγαίνανε τα αυτοκατάκια, όπως ήμασταν εμείς, να φάμε. Μη σας πω τα κρέατα του Παλόπουλου ή τα σάπια, εκείνη την εποχή. Δηλαδή έγινε και μετά ολόκληρη ιστορία και δικαστήρια. Αλλά ο κυβερνητικός επίτροπος που το θυμήθηκε σε αυτό, που ήταν και πρόεδρος στη σχολή, έκανε και επιθεώρηση ότι ήμασταν φανταράκια. Είναι καλό το φαγητό. Οι περισσότεροι λέγανε καλό. Φτάνει σε εμάς που ήμασταν 5-6, δεν ήμασταν παραπάνω. Λένε καλό το φαγητό. Δεν ξέρω τι μου ήρθε. Καρφώνω ένα καλαμαράκι που δεν καρφωνόταν. Και του λέω, δοκίμασε, τώρα είναι χειρότερο για τη σόλα του παπουτσιού σου. Ορμάει όρθιος, κοιτάει γύρω-γύρω να φωνάξει στους μπάτσους. Τους κρυφούς αστυνομικούς, δεν ήταν κανένας εκεί την ώρα. Δράσατε εθνικός. Λέω, έλα από το γραφείο μου. Εμείς γελάγαμε με. Αλλά δεν ήμασταν και... Έλα από το γραφείο μου να μας διώξει. Ή θα μας βουτήξουν. Έλα αυτοί που είχαμε πει ναι, αρχίζουν να λένε, να λένε, κάτω η κούντα σιγά-σιγά. Ζήτω τα καλαμαράκια. Και έγινε χαμός. Δεν κάνω πλάκα τώρα. Δηλαδή, αυτές, γι' αυτό είπα για στιγμές και λεπτομέρειες, τέτοια πράγματα γινόντουσαν παντού. Και σας είπα ότι έπαιξε ρόλο ακόμα και το τραγούδι. Ήταν σε παρανομία όλα τα τραγούδια από το Θεοδωράκη και οτιδήποτε. Είχαν απαγορεύσει τους ποιητές μας που είμαστε, τα βιβλία. Δηλαδή, ακόμα και να βγει ένα τραγούδι περνούσε από λογοκρισία. Δεν ήταν έτσι εύκολο το πράγμα.
Και αυτό έγινε για μας το τραγούδι και μες στο Πολυτεχνείο και έξω και στα Φέρνες ακόμα. Όπλο. Αντίσταση, δηλαδή έγινε το τραγούδι πρωτιά μας να τραγουδάμε κλπ. Ή να βρούμε ένα βιβλίο. Αλλά την άλλη όταν φέρανε εκείνο τον καιρό, φέρανε το γούστο. Και τρέξαμε στην Αρχαιοκύλα, τρέξαμε στο στούντιο, το κατεβάσαμε την άλλη μέρα. Μετά φέρανε φράουλο σχέμα, όχι άλλο. Φέρανε για να καταλάβει το Πανεπιστήμιο στην Αμερική. Την άλλη μέρα το κατεβάσαμε. Δηλαδή, έβλεπες ακόμα με το παραμικρό. Προσπαθούσαμε κάτι να κάνουμε. Αυτές είναι οι προεργασίες για να φτάσουμε σε αυτό που σήμερα μιλάμε, που πραγματικά θα είναι και κληρονομιά και θα είναι και παρακαταθήκη, θα είναι και η δύναμη δική σας. Μπορώ, κυρία Κατσάρη. Ναι. Επειδή ο συνάδελφος ο Καραγιάννης έχει ασχοληθεί για την αυριανή γιορτή σε μια φέτα για τη λογοκρισία στο τραγούδι, έχουμε και δυνατότητα να το προβάλλουμε τώρα, μια και το έθιξε ο κ. Παπαχρήστος. Όχι. Να εκδίνω. Τώρα ναι, δεν έχουν δυνατότητα. Πάντως αύριο θα ακουστεί αυτό. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. να πούμε κάτι για τις συνθήκες κράτησης στο ΕΑΤΕΣΑ. Εκεί ήταν ο απόλυτος παραλογισμός. Εκεί δεν έχεις επικοινωνία με κανένα και υπάρχει ένα συγκεκριμένο μενού βασανιστήριων το οποίο είναι ενιαίο για όλους. Έχει βγει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο του Δημήτρη Σερεμέτη. Θα έχω την τιμή να το παρουσιάσω το Σάββατο και θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Ποτέ δεν έχω διαβάσει βιβλίο και να μην ξέρω κάτι από το βιβλίο. Είναι πανομοιότυπο το μενού βασανιστήριων σε όλους. Η διαφορά, επειδή έχουμε και κορίτσια, μεταξύ των βασανιστήριων στη γυναίκα και των ανδρών είναι μόνο ένα. Τώρα δεν θα μετράμε πόσες κλωτσιές έφαγε ο ένας, πόσο χαστούκια έφαγε άλλη. Υπάρχει μία ειδοποιώς διαφορά. Η γυναικεία φύση. Αυτοί όλοι είναι ρατσιστές και άρρωστοι μέχρι τελευταίας ρανίτος. Η γυναίκα έχει την έμεινο ρίση κάθε μήνα. Μα αυτή γίνεται μητέρα και αυτοί έχουν γυναίκες, αδερφές, μάνες. Δεν δίναν τη δυνατότητα να έχουμε λίγο χαρτί για αυτή την περίοδο. Οπότε με την εφημερίδα που έχει 0 απορροφητικότητα, είναι αδιανόητο να φανταστείτε σε τι βρώμα ζούσαμε. Και δεν είναι μόνο ότι ζούσαμε στη βρώμα. Σηκώνανε τις εφημερίδες με ένα σκηνή, εκεί με ένα κοντάρι, και φωνάζαμε «Παντιέρα Ρώσα, Παντιέρα Ρώσα». Καμία αντίδραση από εμάς. Τι να αντιδράσουμε. Υπήρχαν κάποιες ταραλέες πιο πολύ από μένα. Θυμάμαι την Καριστιάνη, την Ιωάννα, τη συγγραφέα μας, έχει πολύ ωραία δουλειά, να διαβάστε, η οποία τους έβριζε με ό,τι φρασιολογία μπορείτε να σκεφτείτε. Εγώ ήθελα λίγο ηρεμία για να μην φάω παραπάνω. Γιατί εκεί μέσα δύο πράγματα κάνεις. Δεν θες να πεις κάτι που ξέρεις και θες να επιβιώσεις και να βγεις ζωντανός. Μόνο τότε έχεις κερδίσει το καθεστώς. Αν είναι να σε πετάνε, το έχασες για πάντα. Τώρα, για τις σοκολάτες που βλέπετε εκεί. Δεν μας μοιράζουν σοκολάτες. Εγώ κάποια στιγμή λιποθύμησα και είχα υπογλυκαιμία. Έχω και τώρα. Έχω 0,50 ζάχαρο, το μόνο που δεν έχω κακό, για την ηλικία μου το ζάχαρο. Φέρνουν ένα γιατρό. Ποιος ήταν ο γιατρός, παιδιά? Αυτός είναι ο περίφημος Κόφα, ο οποίος είναι οριλά. Αυτός ήρθε να μου εξετάσει αυτή, όχι εμένα, οριλά να εξετάσει. Και πάνω εκεί σε όλο αυτό το τέτοιο, μου λέει τι νιώθετε, λέω δεν έχω δυνάμεις. Τι δυνάμεις να έχεις? Από το μενού της ορθοστασίας, της μπουνιάς, της κλωτσάς, λέει φέρτε τις σοκολάτες. Κρύβω αυτά τα χαρτάκια, 3 ήταν, τα οποία προσπάθησα να κλέψω ένα στυλό από το στενάκρι και να γράψω αφελώς. Απλώς να κρατήσω το μυαλό μου τις ημερομηνίες. Και λέω αφελώς, γιατί αν το πιάνανε, αλλημονώ. Το έβαλα λοιπόν κάτω από το
Ένα άλλο που θα πω για τις γυναίκες είναι ότι μας χρησιμοποιούσαμε όχι σαν πολιτικές κρατούμενες, σαν να είμαστε πόρνες που μας πιάσανε κάτω στη συγκρού. Η φρασιολογία ήταν πώς θα μιλήσεις, δεν πρέπει για κανέναν άνθρωπο να ισχύει αυτό. Έτσι. Λοιπόν, μία μέρα, το λέμε αυτό γιατί πλέον είναι αστείο, εκείνη τη στιγμή δεν ήταν αστείο, μου έλεγε εμένα, πες μου Παπαχρήστος, πώς είναι το κορμί του γυμνός, αυτά, εκείνα. Δεν ξέρω, απαντούσα. Πες μου ένα βίτσιο σου όταν κάνεις έρωτα. Τι να ξέρω εγώ από βίτσια 20 χρόνων. Εκείνα τα χρόνια ήταν, σκεφτείτε πολύ τόσο οι άνθρωποι, γινόμαστε ζευγάρια ή μπαίναμε σε αυτό που λέμε το πρελούδιο του έρωτα πολύ αργότερα από ό,τι σήμερα. Δεν ήξερα, αλλά επειδή πέδερνε συνέχεια, λέω κάτι πρέπει να βρω να πω. Και όπως κοιτούσα τα μποτάκια μου, του λέω κάνω έρωτα με μπότες. Δεν έχω δει στη ζωή μου άνθρωπο να έχει μεγαλύτερη χαρά. Να αλλάζει ο σπανός, να φωνάζει όλους τους δεσποφύλακες, ελάτε να ακούσετε το βίτσιο της Λεκατσά. Άρες μάρες, κουκουνάρες. Αυτοί αν τους συναντούσες έξω, ήταν πολύ ευγενείς, καλοί οικογενειάρχες. Συνάντησα τον Αντωνόπουλο στη Νέα Ιωνία να κουβαλάει τις τσάντες της κυρίας του, ως καλός οικογενειάρχης, και αυτός κάποτε έμπαινε εκεί μέσα και έκανε μακελιός τους κρατούμενους και τις κρατούμενες. Και για να τελειώσω, κάποια μέρα σε μια εφημερία, μου έρχεται ένας δεσμοφύλακας και μου ζητάει ένα αντιβιωτικό για παιδάκι. Με κοιτάζει, μου λέει, ξέρεις, έχω γίνει πάρα πολύ καλό παιδί, δουλεύω στον ΟΠΕ, σε ένα νησί στο Αιγαίο και δεν κάνω πια τίποτα κακό. Του λέω, κοίταξε, πάρε το αντιβιωτικό σου, κάνε μεταβολή και δρόμο, γιατί εγώ δεν είμαι βουδιστής για να σας συγχωρήσω, φάγατε ένα μουστακλί, έστω και ένα. Καταστρέψατε τόσες ζωές, εγώ δεν σε συγχωρώ, αλλά επειδή δεν είμαστε ίδιοι, εγώ αυτή τη στιγμή είμαι σε εντεταλμένη υπηρεσία, έχω εφημερία. Θα πάρεις το αντιβιωτικό, αλλά να μην ξανατολμήσεις ποτέ να μπεις στην πόρτα του φαρμακείου. Όλα τα παιδιά, και ειδικά τα πιο μικρά, με ρωτάνε, κάπου το είχα γράψει αυτό και το έχω μάθει. Μα γιατί του το δώσατε, να του το φέρετε στο κεφάλι. Δεν γίνεται. Όταν κάνεις μια δουλειά, είσαι γιατρός, είσαι δάσκαλος, ακόμη και αυτό που είναι απέναντι σου φροντίζεις να έχεις ανωτερότητα, ανθρωπιά, γιατί δεν είσαι ίδιος με αυτούς. Αυτό να το θυμάστε. Ευχαριστώ. Να πω δύο λόγια για το Μάη του 68. Ο Μάης του 68 είναι η μεγαλύτερη φοιτητική εξέγερση που έχουμε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, 23 χρόνια μετά το τέλος του πολέμου. Ξεκινάει από τη Γαλλία και απλώνεται σε όλη την Δυτική Ευρώπη, αλλά και στην Ανατολική Ευρώπη. Και είναι πολύ σημαντική γιατί είναι πρώτη φορά που φοιτητές και φοιτήτριες αμφισβητούν συνολικά αυτό που θα λέγαμε το σύστημα. Και γύρω από το Μάη του 68 έχουμε τραγούδια, ταινίες, θέατρα, μια ολόκληρη παραγωγή. Αυτή η παραγωγή έρχεται και στην Ελλάδα, όχι μόνο από μέσω των εφημερίδων, των περιοδικών κτλ., αλλά μέσω και των Ελλήνων φοιτητών και φοιτητριών που σπουδάζουν στο εξωτερικό, και είναι πολλές και πολλοί. Αυτή η κουλτούρα που φέρνει ο Μάης λειτουργεί καθοριστικά για να διαπαιδαγωγηθούν οι νεότεροι και οι νεότερες τότε σε αυτό που θα λέγαμε τις επαναστατικές ιδέες. Θέλω να κάνω δύο σχόλια μόνο ακόμα για αυτά που ακούστηκα πριν. Το ένα είναι ότι θα πρέπει ειδικά οι μαθήτριες, ας πούμε, για να το πω έτσι, να καταλάβετε ότι η εποχή που περιέγραφε η Μπέλ Πολεκατσά είναι μια εποχή τελείως διαφορετική για τον τρόπο που η ελληνική κοινωνία αντιμετωπίζει τα κορίτσια και τις γυναίκες. Την ώρα που αυτές οι γυναίκες, αυτά τα κορίτσια έβγαιναν στη διαδήλωση, την ώρα που έβγαιναν και φώναζαν, που αντιμιλούσαν ακόμα και στους δεσμοφύλακες, κάνανε όχι μόνο μια πολιτική, κάνανε μια κοινωνική επανάσταση. Και πολλά από τα πράγματα που κέρδισε αργότερα το γυναικείο κίνημα συνδέεται πάρα πολύ με τη στάση αυτών των γυναικών, οι οποίες βασανίστηκαν διπλά γιατί ήταν γυναίκες.
Γιατί οι άντρες δεσμοφύλακές τους δεν άντεχαν ότι αυτές οι γυναίκες αντιμιλούσαν ή ότι μπορούσαν να κάνουν κάτι. Και έζησαν δυστυχώς και σεξουαλικά βασανιστήρια, ακριβώς γιατί ήταν γυναίκες. Η τρίτη παρατήρηση θέλω να απαντήσω εγώ στην ερώτηση που έκανε η κυρία Κατσά με τη δική μου ευθύνη, την ευθύνη του δασκάλου. Εννοώ σε σχέση με την ιστορία. Να πω καταρχάς ότι τα τελευταία χρόνια δουλεύω πάρα πολύ συστηματικά και μιλάω με πάρα πολλούς συναδέλφους από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Οι περισσότεροι συνάδελφοι και συναδέλφοι που γνώρισα να διδάσκουν ιστορία έχουν ένα πραγματικό ενδιαφέρον για αυτή. Είναι πολύ δύσκολο η ιστορία να ενταχθεί σε ένα τόσο αυστηρά δομημένο και τόσο ανελαστικό πρόγραμμα όπως είναι το πρόγραμμα του σχολείου που κάνετε πια, ειδικά όσοι έχετε φτάσει στην τρίτη λυκείου. Αυτό που αν σας διαβεβαιώσω και μπορείτε να πάρετε λίγο μυρωδιά από τις πηγές, είναι ότι αυτό δεν είναι η ιστορία. Η ιστορία δεν είναι υποστήριξη. Η ιστορία είναι το να ψάχνεις, η ιστορία είναι το να σκέφτεσαι, το να ακούς τις ιστορίες των ανθρώπων, να προσπαθείς να μπεις στα παπούτσια τους για να καταλάβεις τι έχει γίνει στο παρελθόν και κυρίως να σκεφτείς τον τρόπο που όλο αυτό έρχεται και σε κάνει σε ένα καλύτερο άνθρωπο. Γιατί οι ιστορίες σαν και αυτές που ακούσαμε σήμερα, αυτό που νομίζω ότι πιο πολύ απ' όλα προσφέρουν είναι ότι μπορούμε να είμαστε καλύτεροι και να παλεύουμε κάθε μέρα για να είμαστε καλύτεροι. Άρα νομίζω ότι θα πρέπει να ανακαλύψουμε. Είναι κρίμα ότι αυτή τη στιγμή μπορείτε να βρείτε στο ίντερνετ πολύ περισσότερα fake news από αυτά που κανονικά θα έπρεπε να σας διδάξει στο σχολείο. Η συνθήκη είναι όμως αυτή. Παρ' όλα αυτά, εγώ θέλω να πω και θέλω να το πω και δημόσια, ότι το έργο που κάνουν οι συνάδελφοι στην αρχή διδάσκουν ιστορία, μέσα σε αυτές τις συνθήκες είναι πραγματικά εξαιρετικό. Ευχαριστώ. Ναι, και δεν ρωτάτε. Θα σας ρωτάμε εμείς ή θα απαντάμε στις ερωτήσεις που θα κάνατε, υποθετικά. Αλλά αυτό που είπες όμως για το Μάη του 68, εδώ δεν είχαμε την εικόνα την πραγματική, γιατί η Χούντα και οι εφημερίδες δείχνανε τη διαστρέβλωση και την εικόνα με συνθήματα που δεν τα λέγανε, με αυτοκίνητα, με οδοφράγματα, την αρνητική εικόνα υποτίθεται. Εμείς όμως, κάτι μυριζόμαστε και δεν ήμασταν και μεγάλοι, αλλά βάλε που είχαμε και κάποιους που ήταν στο Μάη του 68 και λέγανε. Εγώ θυμάμαι ότι έγραψε ένα κείμενο για το Μάη του 68 τότε που ήμουνα το 68, 18 χρονών. Μετά όμως, γνώρισα ανθρώπους που ζήσαν το Μάη του 68 και ανθρώπους που ήταν εδώ και πήγανε και έξω, κυνηγημένοι δηλαδή. Και έκαναν τα 20 χρόνια από το Μάη του 68 ένα ντοκιμαντέρ με Έλληνες και που ζήσαν το Μάη του 68, έχει παιχτεί πολλές φορές και στην τηλεόραση. Και μετά πήγα στο Παρίσι να δω τι γίνεται σαν αυτούς, σαν εμάς αυτοί που ήταν τότε. Και τους γνώρισα δηλαδή. Αφού λέγανε τα διάφορα, πάλι είχαν περιπολού το Πολυτεχνείο. Αμάν, τόσο πολύ. Ένας μάλιστα, όσο βάζω, μου λέει, έπρεπε να κάνουμε κι εμείς ραδιοφωνικό σταθμό, είστε δυο. Λέω, εσείς είχατε όλες τις εφημερίδες, όλα τα ραδιόφωνα, όλες τις τηλεοράσεις. Ναι, λέει, αλλά δεν ήταν δική μας φωνή. Γράφανε για μας, αλλά δεν ήμασταν εμείς. Λέω, τύχη. Ήτανε και αυτιά η τύχη, τα συνθήματα, τα καταπληκτικά συνθήματα. Ναι, λέει, αυτά τα σβήσαν την άλλη μέρα. Καταλαβαίνετε ότι όταν μίλαγα μαζί τους, ακόμα και με το Σάρτο, σαν Πολ Σάρτο, το 1978 που βρεθήκαμε, μου λέει, για το Μάη του 68, για το όλα τα γαρίσουν, αυτό να βαρέλει, έβγαζε λόγο με την Τούκα, έζησε το Μάη του 68. Ναι, πες μου τι έγινε στο Πολυτεχνείο. Καταλαβαίνετε ότι αυτό που συζητάμε σήμερα μας ξεπέρασε. Γι' αυτό είπα είναι διαχρονικό και θα υπάρχει και μετά και παραμετά. Διότι μια μεγάλη κομμούνα γίναμε, μια άμεση δημοκρατία που υποτίθεται οι ιστορικοί, οι θεωρητικοί λένε εντάξει, έγινε πράξη. Δηλαδή να πω μια μεγάλη κουβέντα ότι η ουτοπία βρήκε τον τόπο της από τον χώρο, ότι γίναμε ελεύθεροι πολιορκημένοι στο κέντρο της Αθήνας.
Τι να πω. Είναι μια πραγματικότητα. Γιατί μιλάμε έτσι, γιατί ήρθαμε εδώ. Και μακάρι, και εγώ πιστεύω ότι τίποτα δεν πάει χαμένο στη χαμένη με ζωή. Και όταν υπάρχει η αλήθεια, είναι από μόνη της επαναστατική, αλλά για αυτή την αλήθεια όμως θέλει δουλειά. Διότι φανταστείτε πόσα χρόνια μας αγκαλιάσαν, μας διαστρεβλώσαν, μας κατηγορήσαν γιατί τους ενοχλεί. Το πολυτεχνείο είναι επικίνδυνο που υπάρχει μόνο του. Είναι το αγκάθι στα μαλακά της εθνότητας της κοινωνίας. Δείχνει τον δρόμο του. Άιντε στην αρχή, εγώ φοβόμουν θα έρθουν και οι βασανιστές να βάζουν στεφάνια εκεί πέρα. Δηλαδή έχει παραγίνει το πράγμα. Σε ένα βιβλίο που έβαλε έχω, δεν ήθελα, μάλωσα με τον φίλο που έβαλε το κεφάλι του Κορώνου που είναι εκεί, το έκανε ο Μακρύς. Και λέω κάτσε ρε παιδιά, να μην πάρουμε και τώρα, λέω, είναι πολύ αυτό. Όχι λέει θα πει γιατί όχι λέει θα κρυβόμαστε. Δεν κρύβεται το πολυτεχνείο, είναι εκεί. Φόρτι. Τώρα πάνε να το χαλάσουμε. Ο Πρίτανης, ο σημερινός. Εμείς ανοίξαμε και την πόρτα τώρα τελευταία για να παίρνουν από την Πατησίω. Και θέλει στην ανάπτυξη ακόμα και το θέατρο του Κίνη να το κάνει και να πηγαίνουν και να παίρνουν να πίνουν τα καφεδάκια τους εκεί πέρα και να αρχίζει να γίνεται όπως γίνεται όλα τα εξάρια που τα αγοράζουν αυτή τη στιγμή, να γίνει, να τουριστικοποιηθούμε δηλαδή. Και τι να το κάνουμε folklore το πράγμα και να μιλάμε για την ιστορία που έχει αίμα και να λέμε έλα μωρέ ξαπαλώνουν ύπνο. Δεν έγινε για τίποτα που 1200 τραυματιστήκανε, δεν έγινε τίποτα που πεθάνανε πάνω από 57, παραδέχτηκε η Χούντα 19 την άλλη μέρα. Και εδώ να λέμε, φανταστείτε, να μην είναι ο Ολλανδός στο Ακροπόλ και να μην έπαιρνε την εικόνα που παίρνει το τάξ, να είμαστε εδώ να αποδείξουμε ότι πήγε το τάμψι όχι, να γίνουμε ελέφαντες. Το καταλαβαίνετε μια εικόνα τι έκανε αυτός ο άνθρωπος. Εκεί ήταν και ελεύθεροι σκοπευτές, πυροβολάγανε. Αν δείτε τις εικόνες, δεν περιγράφονται. Δηλαδή μόνο λογοτεχνία μπορεί να το κάνει. Ούτε ιστορία. Την εικόνα που έχω μπροστά στα μάτια, μπροστά στο τάγκο, τον Κώστα και τον Σταπίλωνα, να λέει και να βλέπω το χέρι του, του συνταγματάρι, μην πω καμιά δουλειά. Ο στρατός δεν διαπραγματεύεται και κάνει το χέρι έτσι και ρουμάει ματάνς. Και τα παιδιά πάνω, στα κάγκελα, με τι θάρρωσε. Να είναι η μπάτση απ' έξω να ορμάνε και να είναι τα πανταράκια έτσι με το όπλο, σαν να τους είχε πέσει στο πουλί. Και εκείνη την ώρα, οι άλλοι να είναι πάνω κρατάει τη σημαία, να φωνάζει κτήματα. Αν δείτε αυτή την εικόνα, φτάνει. Να καταλάβετε το μέγεθος και θα μου πείτε δεν φοβόσασταν πριν. Τι, και βέβαια φοβόμαστε. Αλλά ξέρετε τι σημαίνει να μοιραστείς τον φόβο με τον άλλον, τον ξεπερνάει. Όταν έχει σκοτωμένο δίπλα ή θα πας και τις πέρα. Νομίζαμε στην αρχή ότι ήταν πλαστικές τις πέρες. Δηλαδή έγινε αυτό από τις μάρτυρες, ενώ δεν θα έπρεπε να είναι. Διότι εμάς στο σταθμό τον κρύβαμε στο σταθμό. Θα παίρνανε με αλεξίπτωτα μέσα για να κλείσουν τη φωνή του. Αλλάζανε συχνότητες, αλλάζανε. Τα παιδιά αυτά που δεν τα ξέρει κανείς, από τη Σιμιτανίδη τα δύο και πώς φτιάχνει ο σταθμός, είναι μεγαλείο. Μέσα από την ανάγκη αυτή σταμάτα να δεις αυτά τα παιδιά που τα γνώρισα μετά, να δεις τι σεμνότητα έκανε. Ο ένας ήταν υπολήπτης να πάνω και έκανε αυτό. Τώρα πάω κάτω στο Λαύριο να μιλήσω. Ρε φίλε, θέλω να σου μιλήσω. Πες μου, είμαι ο Κώστας. Τι λες, και λέει, δεν το ξέρε κανένας. Αν δεν ήταν αυτά τα παιδιά, θα μπορούσαν να μην σαν μιλάμε. Πώς, μια γυναίκα ήρθε και με βρήκε και μου λέει έφερα τον ενισχυτή. Ήμουνα σε καλλιτρομείο και κατέβηκα κάτω στο Καλκορδίτη ένα μαγαζί και σας έφερα τον ενισχυτή. Κάθε ένας κάτι έκανε. Αυτό είναι και το μεγαλείο αυτού του γεγονότος. Έβαλε συνεργοποίηση. Να πω για τους ανθρώπους που ανοίξαν την αγκαλιά τους την άλλη μέρα. Που βγήκαμε μπροστά γιατί εγώ δεν πήγα, δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω μετά. Και με πιάσανε τώρα σαν έξω. Το δεύτερο ήταν. Αλλά ήμουν και ήμουν ότι τα μαλλιά μου, τα γένια μου, τα αυτά δεν πήγαν. Τα μισά σας είπα ήμουν φαντάριος, ήμουν τσιγαρές να το ξανά.
Και μόλις με κρατάει αυτός και με κοίταζε το παιδί. Είχαμε 40 στρατιωτικά. Οι αρφίλες μου λέει, έλα εδώ, με κρατάει, ξέρω, πώς είναι. Και περνάει ένας στην ηλικία μου. Κοιτάει αυτόν, ένα που στόγγερε τι θες εσύ εδώ και έτσι δείξω έτσι. Και βρέθηκα σε ένα διαμέρισμα που είχε 20, 30, 50 παιδιά μέσα. Όλες οι πολυκατοικίες ανοίξανε και γίνανε μια αγκαλιά για να πεις τα παιδιά που ήταν εκεί. Αυτό είναι ένα άλλο μεγαλείο. Μέχρι απάνω στα όλα τα σπίτια ανοίξαν. Αυτός ο κόσμος, εγώ τον κατηγόρησα, ξέρεις τι έλεγα εκείνη την ώρα, στο ραδιόφωνο. Πώς είναι δυνατόν να θυμάστε όταν στον δρόμο τα παιδιά σας δεν είναι θυμόντουσαν. Ακούγανε, ήταν μαζί μας. Σε αυτό το γεγονός είναι μαζί μας και αυτοί που θέλανε να είναι. Είναι και αυτοί που δεν γεννηθήκανε. Μας ξεπέρασε και σας ξεπερνάει και εσάς, αν δεν το υπερασπιστείτε για να συνεχίσετε. Νομίζω ότι σε έρθει κάποια ερώτηση. Η πτώση της μοναρχίας και μετά η εξέγερση του ΑΤΑ βέλος δεν αποδυνάμωσε το καθεστώς της Χούντας. Αυτό το τέλος του 1967, ο βασιλιάς Κωνσταντίνος, ο οποίος είχε ο ίδιος ορκίσει τη Χούντα, αποφάσισε να κάνει ένα αντιπραξικόπημα. Ήταν τόσο ικανός που απέτυχε και αυτό. Οπότε ουσιαστικά από το τέλος του 1967 και μετά η χώρα έχει αντιβασιλέα. Αυτό όμως δεν της κοστίζει. Άρα δεν είναι εδώ η μοναρχία. Το βέλος είναι μια επίσης ηρωική στιγμή που συμβαίνει το Μάιο του 1973. Αξιωματικοί του ναυτικού πάνε να κάνουν ένα κίνημα, τους συλλαμβάνουν και ένα αντιτορπιλικό φεύγει από την άσκηση και πάει στην Ιταλία και στέλνει πολιτικό άσυλο. Όντως, το βέλος αποδυναμώνει τη Χούντα γιατί δείχνει στο εξωτερικό κυρίως ότι δεν έχει πια την υποστήριξη και μέσα από τις ένοπλες δυνάμεις. Να πω ένα όνομα μόνο που είπε προηγουμένως η Μέλκολε Κατσά, είναι ο Σπύρος Μουστακλής. Ο Σπύρος Μουστακλής ήταν ένας σταγματάρχης του πεζικού που έκανε τις επαφές ανάμεσα στους αξιωματικούς του ναυτικού και του πεζικού για να αντισταθούν. Πρέπει να σας πω ότι οι συνταγματάρχες και γενικά η Χούντα βασάνιζε πολύ περισσότερο τους αξιωματικούς που αποστατούσαν εναντίον της, γιατί ακριβώς αισθανόταν ότι την πρόεδρο διπλά. Ο Μουστακλής βασανίστηκε τόσο πολύ που έμεινε παράλυτος στη συνέχεια σε όλη τη ζωή. 2 χρόνια έζησε, μετά πέθανε. Πέρασε ένα παιδί. Για τις άγριες λέγαμε φράουλες, είναι πραγματικά νόητε. Οι άγριες φράουλες που βλέπουμε, κορυφαία φύση, και αυτή είναι πραγματική. Και το άλλο είναι οι φράουλες και Όσο στο μικρόφωνο. Θα πάω λίγο πιο πίσω από το 67 που ήταν το 21η Απριλίου. Με το κίνημα Σπίδα, που φημολογείται πως ο πολιτικός αρχηγός ήταν και ο Άντρας Παπανδρέου, μετέπειτα πρωθυπουργός, και έχει συμμετοχή και ο Παπαδόπουλος, ο οποίος, έτσι λέει τη φημολογία, λέω. Και επίσης, αν όλο αυτό το κίνημα, το κίνημα Σπίδα, έδωσε εισαγωγικά τη βάση στους συνταγματάρχες, επειδή μπορεί και να είδαν πως το κράτος που είχαμε ήταν σχετικά αδύναμο και πως μπορούσαν να γίνουν πολλά πραξικοπήματα που αποτύχει τα γλιτώσαμε σε πολλές περιπτώσεις. Εάν μετά από αυτό... Δώσατε το λάθος, μας βάλατε στο κοινό, στο πολιτικό κρεβάτι και να μας συνεχίσουμε. Να μιλήσει ο ιστορικός τώρα, εγώ σου είπα λίγο το λάθος. Ωραία. Ωραία, η ερώτηση είναι πολύ ωραία. Όπως κάνουμε πάντα, θα προσπαθήσω λίγο να εξηγήσω το συνολικό πλαίσιο. Λοιπόν, πρέπει να σκεφτείτε
ότι όταν τελειώνει ο εμφύλιος το 1949 ο πραγματικός νικητής είναι ο στρατός. Γιατί ο ελληνικός εμφύλιος τελειώνει με μια στρατιωτική ήττα του αντιπάλου. Άρα ο στρατός βγαίνει πάρα πολύ δυνατός και από πολύ νωρίς έχει την επιθυμία με έναν τρόπο να εμπλακεί στην πολιτική. Στις αρχές της δεκαετίας του 50, είναι από πριν αλλά δεν έχει σημασία, δημιουργείται μια ομάδα που λέγεται Ιδέα. Σε αυτήν ανήκει ο Γιώργος Παπαδόπουλος, όπως και πολλοί άλλοι αξιωματικοί που είναι στη Χούντα. Ο Ιδέα επιχειρεί κάποια στιγμή να κάνει πραξικόπημα, δεν έχει σημασία, προχωράει. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι είναι σε μια χώρα διχασμένη, η οποία κουβαλάει ακόμα τις συνέπειες του εμφυλίου και το φόβο του νικητή για τον νικημένο. Άρα το κακό που υπάρχει εκεί, και εκεί είναι η μεγάλη ευθύνη της πολιτικής, ότι η πολιτική με έναν τρόπο συνομιλεί με το στρατό. Και άρα η ιδέα του να γίνει ένα πραξικόπημα δεν είναι κάτι που εμφανίζεται από πουθενά, δεν είναι μόνο μια πρωτοβουλία των στρατιωτικών, συνδέεται και με το διχασμό που υπάρχει και με την ιδέα ότι έτσι μπορεί να επιβληθεί μια σωστή τάξη. Στη δεκαετία του 60, όταν ανεβαίνει η Ένωση Κέντρου, θα κατηγορηθεί μια ομάδα προοδευτικών αξιωματικών ότι έχουν συγκροτήσει μια οργάνωση η οποία λέγεται Ασπίδα. Και επειδή ακριβώς εκείνη την εποχή θέλουν να εξουδετερώσουν τον Ανδρέα Παπανδρέου ως πολιτικό κίνδυνο, θα τη συνδέσουν με τον Ανδρέα Παπανδρέου. Άρα ο Ασπίδα είναι του οποίου ο στόχος είναι να σώσει τη δημοκρατία, είναι το αντίθετο από τον ιδέα. Και όντως δημοκράτες αξιωματικοί θα συλληφθούν και θα δικαστούν. Άρα ο Παπαδόπουλος προέρχεται, άρα ο Ασπίδα είναι αυτό, ο Παπαδόπουλος προέρχεται από μια άλλη ομάδα πολύ συντηρητικών αξιωματικών που έχει φτιάξει την ιδέα και που στη συνέχεια οι περισσότεροι από αυτούς θα γίνουν μέλη του καθολικού καθεστώτος. Θα πάρουν υπουργεία κλπ. Μην ξεχνάμε το θάνατο του Μπελογιάννη, το οποίο είναι μετά την νίκηση. Ανατώνεται τον Μπελογιάννη, ο οποίος υπάρχει πολύ Τις μερανότερες στιγμές της ελληνικής ιστορίας. Άλλη ερώτηση. Ρωτήσω την κυρία Λεκατσιά και τον κύριο Παπαδρίστο να καλύψετε στο θέμα της ανθρώπινης διάστασης των γεγονότων. Άκουσα πάρα πολλά, νομίζω ότι εντάξει είναι αρκετά. Αν και δεν προσθέσετε βέβαια κάτι άλλο, πρώτον. Και δεύτερον, θα ήθελα να ρωτήσω αν είχατε την αίσθηση, γιατί η ιστορία ήταν κάτι συγκλονιστικό βέβαια για τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή και για πολλά χρόνια αργότερα, αν είχατε την αίσθηση ότι γράφατε ιστορία αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν πέρασε στο νου κάποιο ότι είναι αυτό το οποίο κάνω, ήταν αυθόρμητο, απλά έτσι και έτσι. Και τον κύριο Καραμανολάκη θα ήθελα να ρωτήσω αν μέσα στην όλη ιδεολογία ποιες επαναστάσεις ακριβώς περιλαμβάνονται εκτός από τη μοναδικότητα του γεγονότος. Ποιες επαναστάσεις επικοινώνονται σαν ιδεολογία δηλαδή. Ναι. Πέρα από τη μοναδικότητα βέβαια και το ξεπέραστο. Αυτό. Ευχαριστώ. Η ανθρώπινη διάσταση υπήρχε πάσα στιγμή. Και ο καθένας η ειδική περιστασία. Ακόμα και οι άγνωστοι. Δηλαδή, είναι άλλη διάσταση. Και ερωτική είπα και συναδελφική. Αλλά αυτό που μπορώ να σου απαντήσω, δεν είχαμε συνέστηση ότι γράφουμε ιστορία. Πραγματικότατα το λέω. Ανεξάρτητα αν έγινε ιστορία και γράφαμε ιστορία. Αλλά αυτό έγινε, όχι, αλλά αυτό το γεγονός που κάναμε. Γραφόταν από μόνο του. Και έτσι πήρε αυτή την ιστορική διάσταση. Και να φανταστείτε ότι μέσα στην Κούτα φάνηκε ότι κάτι δεν πάει καλά.
και στην ιδέα του Σεφέρη που πήγαμε και τη μεταφέραμε και κάναμε τη διαδήλωση των Αθηνιών μέχρι το μεταφορείο και τραγουδώντας οπότε το Περιγέι το Τσικό. Διαδήλωση κάναμε. Αλλά και στον κηδείο του Παπαδόπουλου έγινε πάλι μεγάλη αντίδραση και φάνηκε ότι κάτι κρύβεται που απλώς τα νέα παιδιά εμείς τότε το βγάλαμε στην επιφάνεια. Και πάλι και αυτοί κρατικόντουσαν, αλλά λέω αυτοί. Λέω οι γονείς μας τώρα, η πλειοψηφία των ανθρώπων δηλαδή. Και τους δόθηκε από τα έργα στα παιδιά που δεν τα βλέπανε με το μάτι. Τους δόθηκε λοιπόν να φωνάσει να το είδα και το έχετε και δυο μου. Η ΛΑΕΔ φινάζει γιατί το φινάζει. Συμπαράσταση στο πόδι του Ζουμπέρφου. Λέγαμε κάτσε, τι κάτσε. Το θέλαμε να λέμε απόψε αρχή της Ταϊλάνδης. Κάτσε ξεσηκωθεί στην Ταϊλάνδη. Εγώ να σας πω μια ιστορία που είναι πολύ ανθρώπινη, δεν είπες. Όταν κατέβηκα να πάω να δω βλέπω ένα φοιτητή με ένα πινέλο, τον οποίο είχα δει και την προηγούμενη μέρα. Ήξερε ότι με λένε Δημήτρη, ήξερα ότι τον λένε Γιάννη. Τίποτα παραπάνω. Λέω, πού είσαι εδώ, ήταν ακριβώς εκεί που ήταν η σχολή καλών τεχνών. Λέει, πήγα και έγραψα τα συνθήματα έξω. Με το πινέλο, αυτό που βλέπετε έξω, τον άτομο. Έξω οι Αμερικάνοι τα έγραψε. Ο Καΐλης ο Γιάννης από το Δίστομο, ένα παιδί εκπληκτικό. Είχε γεννηθεί όσο 4 μέρες διαφορά είχαμε. Το 1950. Γιατί το λέω, διότι ευρέθη σκοτωμένο στο Φλεβάρι του 1974 και πήγαν να το παρουσιάσουν εκεί στα Εξάρχεια ότι αυτοκτόνησε. Α, όπως πέθανε όλοι αυτοκτονούσαν, μια σακούλα. Καταλαβαίνετε τώρα, και όταν κάνουν εκδήλωση στο Δίστομο, πήγα και με είχαν καλέσει να μιλήσω, βλέπω και ένα καθηγητή, παρακαλώ που σε εσάς, που στην αρχή νόμιζα ότι ήταν φοιτητή να μου κάνει μια ερώτηση, ήταν ένα προδεξιό καθηγητή. Το πέταξα έξω. Μην νομίζετε ότι δεν κολλάπτεται. Έχει σπάσει το αυγό ο φασισμός. Τώρα το πρέπει να το βλέπουμε. Να μην κρυβόμαστε, βλέπετε όλη την Ευρώπη. Και εδώ θα φτάσανε να πούμε στην τουλή. Λοιπόν, το πουλώνω εδώ. Όντως δεν καταλάβαμε, δεν προλάβαμε να συνειδητοποιήσουμε ότι γράφαμε ιστορία, γιατί ο καθένας από εμάς υπάρχει ένα αιτιολογικό. Ήξερε ένα μέρος αυτού που έκανε μέσα στο Πολυτεχνείο. Δεν είχε όλο το κάδρο. Καταλάβατε, εγώ ήμουν μέσα σε ένα, το εκείνος ήταν στο σταθμό, ο άλλος έγραφε και ήξερες, άλλοι τις μοιράζαν έξω. Δεν μπορούσαμε να ξέρουμε. Όταν αρχίσαμε να το συνειδητοποιούμε, το Πολυτεχνείο είχε γίνει μακελιός. Φυσικά ασχολήθηκα πάρα πολύ ιστορική του μέλλοντος και κατέγραψα όλα αυτά τα γεγονότα και τα καταγράφονται γιατί πάντα βρίσκουμε πτυχές όπως λέει για αυτό στα Εξάρχεια, στο Δίστομο. Εγώ πιστεύω ότι η μικρή είναι περισσότερο. Κάποια στιγμή, εγώ το κορίτσι που κλείσα τα μάτια και πήρα τη σφαίρα, ήταν 15 χρονών από την Καλυθέα, κόρη αστυνομικού, ποτέ δεν είδα το όνομά της σε λίστα. Πιθανόν ο πατέρας της φοβούμενος δεν το έδωσε. Τώρα, ένα σημαντικό στοιχείο που πρέπει να τονίσουμε είναι ο υπόλοιπος λαός πώς αντιδρούσε. Αποδεχότανε τη Χούντα. Εγώ νομίζω ότι στην πλειοψηφία του δεν αποδεχόταν, απλώς ήταν πολύ φοβισμένος και το μότο ακόμη και των πιο προοδευτικών γονέων ήταν μην ανακατεύεσαι παιδάκι μου, φοβάμαι, θα έχουμε δεινά στο σπίτι μας, θα διώξουν το εμένα διώξαν τη μάτι μου από τη δουλειά της και μην άνεργοι. Βέβαια υπήρξε μετά μια αποκατάσταση που πρέπει 3 αγωνιστές να πούνε ότι η Μαρίκα Λεκατσά μας έδινε φαΐ, μας πρόσεχε και έτσι ξαναγύρισε στη δουλειά της. Αλλά μπορούσε και να μην έχει γυρίσει αν δεν υπήρχε ο νόμος αυτός. Άρα ήταν ο φόβος, δεν ήταν η αποδοχή. Αυτό πρέπει να
δηλώσουν ότι είναι Χούντα, να πάρουν θέσεις, να γίνει τόσο ωραία η Αθήνα μας όπως βλέπετε από τα χτισήματα των εργολάβων, όλα αυτά. Να βγάλει χρήματα. Ο νέος όμως δεν ενδιαφέρεται για αυτά και γι' αυτό λέω ότι τώρα είναι η ευκαιρία να συνειδητοποιήσουν τα παιδιά τι μέλη γενέστε. Ένα φασιστικό κίνημα στην Ιταλία και ένα ναζιστικό στη Γερμανία με ένα ολοκαύτωμα το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο δεν είναι αρκετό να μας τριβιλήσει τη μνήμη. Τα έχουμε ξεχάσει και κάθε φορά που κάτι δεν μας πάει καλά πηγαίνουμε σε ακροδεξιές θέσεις γιατί έχουν ωραία λόγια, μας λένε ότι θα μας βοηθήσουν κτλ. Κανένας ακροδεξιός και φασίστας δεν βοηθάει κανένα. Μόνο τον εαυτό. Ωραία. Να πω το εξής, ότι όντως μέσα στο Πολυτεχνείο συνερούνται πολλά επαναστατικά, θα έλεγε κανείς, στοιχεία. Το Πολυτεχνείο δεν είναι από τη μια ένας αγώνας για να το πέσει η Χούντα, αυτό είναι ο βασικός στόχος. Άρα παράλληλα είναι και ένας αγώνας εναντίον του αμερικάνικου υπεριαλισμού, γιατί αυτή είναι εκείνη τη στιγμή η κυρίαρχη σκέψη, εναντίον του καπιταλισμού και βέβαια, θα το ξαναπώ γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό, είναι παράλληλα και μια κοινωνική επανάσταση όσον αφορά και τις, όπως είπα ήδη πριν, τις σχέσεις των δύο φύλων, αλλά και τις σχέσεις των παιδιών με τους γονείς τους. Εννοώ σε σχέση με τον τρόπο που εμείς τώρα αντιλαμβανόμαστε αυτές τις σχέσεις. Το ότι αυτά τα παιδιά βγήκαν, διαμαρτυρήθηκαν, αντέδρασαν, έχοντας το φόβο των γονιών τους, που είχαν ζήσει όλα τα προηγούμενα χρόνια τον εμφύλιο και ό,τι είχε ακολουθήσει, και το ότι έσπασαν αυτό που έλεγε προηγουμένως η κυρία Λεκατσά, ότι κάτσε παιδί μου ήσυχα, η πολιτική δεν είναι για σένα, είναι για μένα μια πολύ μεγάλη επανάσταση. Το Τζε Γκεβάρα που είπε εδώ ο συνάδελφός μου και συναγωνιστής, όλοι θέλαμε να κρεμάσουμε ένα Τζε Γκεβάρα στο δωμάτιό μας. Είχε γίνει ας πούμε αυτό το συνώνυμο με τον επαναστάτη, τον πλούσιο που τα παράτησε όλα και πήγε να βοηθήσει. Εγώ τον έφαγα όλο στο κεφάλι μου, τον πέρασα στο τέλος. Λοιπόν, ήταν τελείως άλλες εποχές. Και βλέπετε όμως τελικά ότι κάνει κύκλο η ιστορία. Και τώρα ξαναγυρίζουμε να έχουμε κάθε μέρα μία γυναικοκτονία. Αυτό είναι αδιανόητο τι σημαίνει. Οι γυναίκες που τόσο πολεμήσαμε για να πάρουν τη θέση τους εργασιακά, μέσα από τον έρωτα, ανισότιμα με τα αγόρια, ξαναγυρίζουμε σε αυτό που σήμερα μας πονάει, παιδιά, τη γυναικοκτονία. Είναι τραγικό. Ανατριχιάζεις μόνο να το σκεφτείς. Τώρα λοιπόν δεν είναι ότι σταμάτησε. Τώρα δεν έχουμε μια εμφανή χούντα. Έχουμε όμως μικρές χούντες, υπόκοφα γεγονότα που αξίζει να αντισταθούμε. Αυτό. Αντισταθείτε. Να κάνω και εγώ μια τελευταία ερώτηση στο Βαγγέλη του Καραμανάκη. Η Χούντα στην πορεία της από 67 και μετά στους Έλληνες όλο και γινόταν πιο αποδεκτή ή γινόταν μη αποδεκτή σιγά σιγά? Και τέλος πάντων, αν δεν υπήρχαν κάποια συγκεκριμένα γεγονότα, θα διαρκούσε και θα έπρεπε οικονομικά, λόγω τι ακριβώς περίπου θα γινόταν? Ωραία. Αυτή είναι μια πολύ ωραία ερώτηση και πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση. Η Χούντα πρέπει να πούμε ότι από το 67 έως το 69 είναι παντοδύναμη και χωρίς ουσιαστικές αντιδράσεις. Το 69 θα αποφασίσει για να τα έχει καλά με τους ξένους, γιατί αυτό ήταν το κύριο, να προχωρήσει σε μια φιλελευθεροποίηση. Δηλαδή να δώσει κάποιες ελευθερίες στο λαό. Μέσα από αυτές τις ελευθερίες ξεπήδησε το φοιτητικό κίνημα που ήταν
ο πιο δύσκολος αντίπαλός της. Γιατί ήταν μαζικό, φανερό και επίσης η κοινή γνώμη είχε μια μεγάλη ευαισθησία γι' αυτό. Γιατί ήταν τα παιδιά μας. Άρα ο τρόπος που τα αντιμετώπισες και γι' αυτό τον πρώτο καιρό, ναι, μεν κάνει κάποιες συλλήψεις κτλ. Μέχρι να φτάσει σε αυτό που έλεγε προηγουμένως η κυρία Λεκατσά, τη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου, που πραγματικά οι σκληροί της Χούντας παίρνουν κεφάλι και λένε τώρα θα τις αντιμετωπίσουμε όπως ξέρουμε. Άρα η Χούντα έχει όντως σταδιακά μια απονομιμοποίηση και από το φοιτητικό κίνημα και από το ότι σιγά σιγά ξεθαρεύει ο κόσμος. Όμως από την άλλη μεριά είναι σαφές ότι η οικονομική κρίση του 1973, η διεθνής οικονομική κρίση, έχει και αυτή ένα σημαντικό ρόλο. Γιατί η Χούντα, όπως όλα τα δικτατορικά καθεστώτα, πώς επιβάλλεται πέρα από τη βία, ασκώντας μια πολιτική που είναι να διαγράψει τα χρέη, να δώσει λεφτά, να βοηθήσει τους ανθρώπους να χτίσουν τα σπίτια τους. Από τη μια η βία και ο τρόμος και από την άλλη το οικονομικό. Με ρωτήσετε κάτι που είναι για μας πολύ σημαντικό. Δεν πιστεύουμε πια ότι η Χούντα, ακόμα και αν δεν γινόταν το Πολυτεχνείο, θα μπορούσε να κρατήσει πάρα πολλά χρόνια. Γιατί πια είχε αλλάξει η ροή της ιστορίας. Δηλαδή η Ελλάδα ήταν πια προς την Ευρώπη, άρα δεν ήταν εύκολο να ζήσει στην Ευρώπη ένα δικτατορικό καθεστώς, όπως δεν έζησε ούτε η Πορτογαλία ούτε η Ισπανία. Δεν είναι τυχαίο ότι το 1974-1975 καταλύονται τα τρία δικτατορικά καθεστώτα που υπάρχουν στην Ευρώπη εκείνη τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, δεν θα ήθελα να σας κουράσω, αλλά είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος και πραγματικά και με τους τρεις πανεπιστήμιους είμαι λίγο μικρότερος από εσάς. Είμαστε Τετάρτη Γυμνασίου και πήγα στο νυχτερινό στην Ακαδημία 68. Σήμερα είναι η άλλη τράπεζα. Δεν θα περιγράψω κάτι, θα πω ξυπνιατικά κάτι. Ποιο είναι το σύνθημα του Πολυτεχνείου? Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ο αγώνας δεν τελείωσε το 1973. Το παραφράζω, γιατί άλλο φωνάζουν στους δρόμους και πράγματι αυτό είναι. Ποιο είναι το σύνθημα για την νεολαία? Θέλω να με ακούσετε αν θέλετε. Λέω, αγαπητοί μαθητές και μαθήτριες, το σύνθημα ποιο είναι? Εμπρός για τις γενιάς μας στα πολυτεχνία. Ότι συμβόλιζε αυτός ο αγώνας τότε, συνεχίζεται ο αγώνας, διότι ο αγώνας είναι αδικαίωτος, όπως είπε και ο Δημήτρης, ο Παπαριστό. Γιατί σήμερα βιώνουμε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, την οποία κατάσταση πραγματικά δίνουμε ψηλωτικά η νεολαία, οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί και όλοι οι εργαζόμενοι, και θα επικεντρώσω σε ένα πράγμα, στην παιδεία. Η παιδεία αυτή τη στιγμή βάλετε και δομικά, αλλά βάλετε και λειτουργικά. Είμαστε δηλαδή πραγματικά στο στόχαστρο των κυβερνώντων, στο στόχαστρο των πιο συντηρητικών κύκλων, προκειμένου το δημόσιο και δωρεάν σχολείο να διαλυθεί ή να αποδυναμωθεί και στο τέλος να απαξιωθεί. Άρα ο αγώνας συνεχίζεται, να είμαστε καλά, να είστε καλά, χέρι-χέρι μαζί να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε. Να ευχαριστήσω τους τρεις προσκεκλημένους για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση, συζήτηση, ιστορικά γεγονότα, προσωπικές στιγμές που μας έχουν μεταφέρει. Να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, των προεόρτιων για την αυριανή γιορτή που θα έχουμε το πρωί, και να δώσω μια πολύ εκτός κλίματος απάντηση για το ερώτημά σας, για ποιο λόγο τα παιδιά δεν ξέρουν τι γιορτάζουν. Γιατί δεν είναι trendy. Γιατί δεν το διαβάζουν στις αναρτήσεις στο Facebook που παίρνουν κάθε μέρα. Γιατί ασχολούμαστε εμείς και εσείς, αλλά για αυτούς είναι πιο ενδιαφέρον το τι θα γίνει αυτή τη στιγμή στην Αμερική, σε ένα
θεατρικό παραλυμόμενο ή σε κάποια προσωπική στιγμή κάποιου ηθοποιού. Στις οικογένειές τους δυστυχώς δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα. Άρα το πρόβλημα δεν είναι αυτό που ζουν τα παιδιά, είναι αυτό που ζουν τις τελευταίες 10-20 τελευταία χρόνια. Όσο απομακρυνόμαστε από την πολιτική, απομακρυνόμαστε και από τα γεγονότα του Πολυτεχνείου δυστυχώς και είναι γενικευμένο το πρόβλημα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους για τη σημερινή παρουσίαση.